Αρκετοί από εμάς έχουν χαρεί τον κύριο Κουτσιλιέρη σε διάφορες περιστάσεις μέχρι τώρα. Και εγώ τον συμπαθώ, παρόλο που έχουμε κάποιες διαφορές έτσι, επιστημονικές, μεταξύ των οποίων είναι και η απίστευτη αιμονή του στον ανδρογονοκεντρισμό στον καρκίνο του προστάτη, κάτι το οποίο εγώ θέλω να το βλέπω από διαφορετική οπτική γωνία έτσι, τα τελευταία χρόνια ειδικά. Αλλά αν συλλογιστεί κανείς ή άμα ξέρει την πορεία που είχε ακολουθήσει ο συγκεκριμένος άνθρωπος στον Καναδά σε σχέση με τον καρκίνο του προστάτη και τη συνεργασία του με δύο από τα ιερά τέρατα που ασχοληθήκανε με αυτό το θέμα, και θα το δούμε πιστεύω στην πορεία της παρουσίασης ποια ήταν αυτά τα δύο ιερά τέρατα εκείνη την περίοδο τουλάχιστον, νομίζω πως δικαιολογείται απόλυτα και ο ανδρογονοκεντρισμός του σε αυτό το πράγμα. Ενδοκρινολόγος, εντάξει, αλλά εντάξει, πιστεύω ότι θα τα δούμε διαφορετικά αυτά τα πράγματα. Γιατί όλο το κομμάτι με τον καρκίνο του προστάτη που έχει σημαντικές διαφοροποιήσεις και αλλαγές σε αυτή τη δεδομένη στιγμή, όπως το έχουμε όλοι αρχίσει να το ζούμε, που αν δεν καταλάβουμε μέσα στα πλαίσια της λογικής που μας περιέγραψε το μεσημέρι ο κ. Κουτσιλιέρης, της πιο ακριβούς προσέγγισης του αρρώστου μας, πιο ανθρωποκεντρική, πιο ασθενοκεντρική προσέγγιση, που σημαίνει ότι δεν παίρνουμε τα γενικά χαρακτηριστικά που επειδή βγήκανε κάποιες κλινικές μελέτες και λέει αυτή η ομάδα έστω θα αντιδράσει με αυτόν τον τρόπο. Χρειαζόμαστε να σκεφτόμαστε στον ασθενή με καρκίνο του προστάτη τις επιλογές μας σε σχέση με την πιο ακριβή γνώση μας της νόσου από την πλευρά του κλινικού γιατρού. Πριν να αφήσουμε τα ενία σε κάποιο υπολογιστή που θα διαχειρίζεται τα mega data και που θα έχει όλα τα στοιχεία εκείνα για να πει ότι ο τάδε συγκεκριμένος άνθρωπος θα έχει την καλύτερη δυνατή ανταπόκριση στην τάδε θεραπεία. Μέχρι τότε ο γιατρός θα πρέπει να έχει μια σειρά από στοιχεία που να μπορεί να τα διαχειρίζεται και να μπορεί να τα εκτιμά και να μπορεί να κάνει το καλύτερο δυνατό για το συγκεκριμένο άρρωστο που έχει απέναντί του εκείνη τη δεδομένη στιγμή. Και επειδή παρότι τη μανία με την evidence-based medicine την ξέρετε, αλλά από την άλλη μεριά θα πρέπει να θυμόμαστε ότι πολλά πράγματα είναι διαφορετικά στην καθημερινή real life practice, στην πραγματική ζωή, σε σχέση με το τι λένε οι αρχικές κλινικές μελέτες, χρειαζόμαστε λοιπόν όλοι μας τη γνώση εκείνη που να μπορούμε να πατάμε καλά στα πόδια μας για να επιλέξουμε το καλύτερο δυνατό για τον άρρωστό μας. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος ο οποίος, επειδή ο ίδιος είναι και κλινικός γιατρός, μπορεί να παντρέψει όλα αυτά τα πράγματα, νομίζω ότι ήταν ιδανική επιλογή να έχουμε μαζί μας τον κύριο Κουτσιλιέρη. Επομένως θα ήθελα αν υπάρξουν απορίες στο ενδιάμεσο, έχω την αδειά του εκ των προτέρων, το ξέρω, να μπορούμε να διακόπτουμε, παρόλο που σε τέτοιου είδους πράγματα η διακοπή του ηρμού της σκέψης δεν είναι το καλύτερο από όλα, αλλά επειδή πρέπει να πάρουμε, να τον απομυζήσουμε στον μέγιστο δυνατό βαθμό από τα πράγματα τα οποία δεν αισθανόμαστε ισχυρή εκείνη τη δεδομένη στιγμή, το καταλαβαίνουμε, νομίζω πως έχουμε τη δυνατότητα να τον διακόπτουμε όποτε θέλουμε για αυτή την ιστορία. Ναι, βεβαίως. Ναι. Την ιστορία με το ότι εδώ και 2 χρόνια έχουμε στήσει ένα κλινικό φροντιστήριο με τον κύριο Κουτσιλιέρη και τον κύριο Μητρόπουλο πάνω στον καρκίνο του προστάτου και δυστυχώς δεν μπορέσαμε να το κάνουμε, γιατί ακριβώς θέλαμε να αποφύγουμε
κάποια politics και κάποιες αντιδράσεις. Οπότε εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, τουλάχιστον έστω και σε αυτό που σήμερα τον έχουμε κοντά. Έχουμε περάσει μαζί στο Ηλέκτρα στη Θεσσαλονίκη ένα πρωινό συζητώντας. Έχουμε περάσει πολλές φορές με τον Διονύση τον Μητρόπουλο και ο Διονύσης πάρα πολλές αλλαγές και με ένα πραγματικά με καταπληκτικό πρόγραμμα. Ελπίζουμε κάποτε να είναι οι συνθήκες να το υλοποιήσουμε. Να υλοποιήσουμε αυτό αλλά, το συνολικό γιατί, φροντιστήριο το οποίο θα έχει. Αλλά ξέρετε, η κουλτούρα μας είναι, okay, άμα ενοχλούμε. Φεύγουμε. Γιατί είμαστε προσιλωμένοι σε αυτό το ακαδημαϊκό, σε αυτό το μάθημα, σε αυτό το σχολείο. Αυτό έτσι για την ιστορία και για να απολογηθώ κιόλας στον κύριο Κουτσιλιέρη, γιατί τον έχω ταλαιπωρήσει πολύ με εκείνο το πρόγραμμα ώσπου να βγει και να τον ευχαριστήσω για την κατανόησή του. Λοιπόν, ο καρκίνος προστάτου. Είναι σοβαρό πρόβλημα ότι έχει καρκίνο προστάτου. Πριν, όταν ξεκίνησα εγώ το 82 να ασχολούμαι με τον καρκίνο του προστάτου, περισσότεροι λέγανε εντάξει, δεν είναι τίποτα, ρε παιδί μου, έχει και καρκίνο προστάτου. Το μέσος όρος επιβίωσης το 1930, ξέρω εγώ, ήταν 40 χρόνια, 45, οπότε ο καρκίνος εμφανιζόταν μέσο όρο 68-70, οπότε ρε παιδί μου, τι έγινε. Δεν είναι και τόσο τραγικό, αφού το μέσο όρο επιβίωσης είναι 60. Τα χρόνια περάσαν από τότε. Ένα άλλο έτσι χαρακτηριστικό σημάδι που καθόρισε τον τρόπο που σκέφτονται κυρίως οι ουρολόγοι πάνω σε αυτό οφείλεται από την Σουηδική Ακαδημία η οποία έκανε μια μελέτη και είπε ότι σε πτώματα, σε πτωματικό υλικό τα πέρα στους καρκινούς με τους προστάτες και τους κοιτάξεις μετά τα 80, 85, 90 80% έχουν καρκίνο προστάτου. Άρα υπάρχει κάποιος καρκίνος προστάτου ο οποίος είναι αθώος, indolent, ο οποίος κρατάει χρόνια, έχει μια χαρακτηριστικά πολύ καλοήθη, οπότε εντάξει, δεν είναι. Καλό είναι να έχουμε καρκίνο προστάτου, δεν είναι κακό. Ευτυχισμένοι είμαστε που έχουμε καρκίνο προστάτου. Βέβαια, δεν απέντησαν πότε είχε δημιουργηθεί ο καρκίνος προστάτου. Ο προστάτης είναι ένα κατεξοχήν όργανο, το οποίο είναι μοντέλο καρκινογένεσης. Αξιβούς γι' αυτό το λόγο, ότι αν ζήσεις πολύ, οπωσδήποτε θα αποκτήσεις καρκίνο προστάτου. Αυτό δεν πάει να πει όμως ότι τον είχες από τα 50. Και όταν είδανε το πτώμα σου από που πέθανες από άλλη αιτία στα 85 ότι τον είχες από τα 40 ή από τα 50. Δηλαδή δεν απαντάει στο πότε εμφανίστηκε, απαντάει ότι εμφανίζεται, είναι μοντέλο καρκινογένεσης. Αυτό οι Βορειοαμερικάνοι που έχουν διαφορετικό τρόπο σκέφτεστε δημιούργησαν μια ομάδα στο Μπάφαλο να ασχοληθούν με τον καρκίνο του προστάτου τη δεκαετία του 80. Και εκεί ήταν η αιτία που βρέθηκε το PSA, εκεί ήταν η αιτία που βρέθηκαν όλοι αυτοί από τον James Carr. Ήταν ένα group το οποίο ασχολιόταν αποκλειστικά για τον καρκίνο του προστάτου. Λοιπόν, επίσης ένα από τα χαρακτηριστικά που ξέρουμε και είναι το μοναδικό νομίζω βραβείο Νόμπελ που έχει δοθεί σε χειρουργό, έτσι, είναι Huygens και Hodges, οι οποίοι περιέγραψαν ότι η ορχιεκτομή οδηγεί σε μια καλυτέρευση του προχωρημένου καρκίνου προστάτου. Αυτά τα τρία σημεία έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στο πώς σκεφτόμασταν για τον καρκίνο του προστάτου και μάλιστα μέχρι το 1990 αρχές, θυμάμαι πώς τον λέγανε στην Αγγλία που έβγαινε και λέει «Έχω καρκίνο προστάτου stage C και δεν κάνω τίποτα, μην κάνετε τίποτα, δεν χρειάζεται να γίνει τίποτα». Βέβαια όταν πέθανε από μεταστάσεις, οστικές δεν ήταν οι 6.000 ουρολόγοι εκεί για να τους το πει. Εν πάση περιπτώσει, τα χρόνια περάσανε, έχουμε μοριακούς δείχτες που ξέρουμε ότι σχετίζονται με την καρκινογένεση. Ξέρουμε ότι η νόσος όταν είναι μεταστατική, είναι στα οστά, είναι συμβόλαιο θανάτου. Έτσι, αν δεν πεθάνεις από κάτι άλλο, θα πεθάνεις οπωσδήποτε το μεταστατικό καρκίνο. Δεν υπάρχει μεταστατικός καρκίνος στα οστά που θεραπεύεται. Έτσι, υπάρχει μεταστατικός καρκίνος που μπορούμε να του δώσουμε θεραπείες για να περάσει καλύτερα, να έχει καλύτερη έκβαση, πιθανόν να προετοίμουμε τη ζωή του. Αλλά θα πεθάνει από την νόσο πλέον. Υπάρχει ο καρκίνος του προστάτου που είναι organ confined, είναι στον όργανο, οπότε η χειρουργική ογκολογία λύνει το πρόβλημα και μακάρι όλους τους καρκίνους να τους βρίσκαμε όταν ήταν σε αρχικό στάδιο και στο όργανο το συγκεκριμένο, η χειρουργική ογκολογία οποιοδήποτε καρκίνου θα έχει λύσει το πρόβλημα του καρκίνου. Γιατί έχουμε πρόβλημα? Γιατί έχουμε διήθηση και μετάσταση. Και τους συμπαγείς όγκους τους βρίσκουμε αργά. Είναι πολλά χρόνια τα οποία υπάρχουν και τα οποία εξελίσσονται χωρίς να ξέρουμε. Και με αυτόν τον τρόπο αποκτούν ετερογένεια, διαφορετικές ικανότητες βιολογικές, διαφορετικά προφίλ που δίνουν και όταν η νόσος γίνει συστηματική, εκεί έχουμε το πρόβλημα.
πλέον έχουμε συστηματική νόσο, δεν έχουμε τοπική νόσο, άρα μόνο η χειρουργική παρέμβαση δεν μας λύνει το πρόβλημα, χρειαζόμαστε κάτι παραπάνω. Και θα σας πω τις απόψεις μου σε αυτό το κάτι παραπάνω και γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Τώρα, ένα χαρακτηριστικό είναι αυτό που περιγράφηκε ότι απαντάει στον ορμονικό χειρισμό αφαίρεσης των ανδρογόνων. Ξέρουμε όλοι ότι απαντάει, αλλά απαντάει ένα χρονικό διάστημα. Και μετά αποτυγχάνει. Και μετά βρίσκεσαι σε ένα πρόβλημα ότι δεν είναι πλέον. Ο καρκίνος δεν απαντά στο χειρισμό που έκανες τον ανδρογονικό. Εδώ θα εκθέσουμε διάφορα σενάρια, απόψεις δικές μου, αλλά θα μιλήσουμε και για τις άλλες απόψεις που υπάρχουν στο επίπεδο, σε αυτό, στο field. Και ξέρουμε ότι προ-operative, τα χαρακτηριστικά εκείνα που μπορεί να μας δείξουν πιθανόν ο καρκίνος δεν είναι τοπικά εντοπισμένος μόνο, είναι η μεγάλη αύξηση του PSA, χωρίς αυτό να είναι χαρακτηριστικό, γιατί όταν έχεις ένα αποδιαφοροποιημένο, ένα γκλίσον πολύ ψηλό, 9, 10, 8, μπορεί να έχεις πολύ χαμηλό PSA και πολύ επιθετική νόσο και διασπαρμένη νόσο. Γιατί το PSA το φτιάχνει το διαφοροποιημένο προστατικό κύτταρο. Και αυτό που κυκλοφορεί είναι linking, είναι διέξοδος από τον ιστό προς την περιφέρεια μέσω αγγείων. Αν λοιπόν ένα καρκινικό κύτταρο χάσει την ικανότητα να φτιάχνει όσο PSA πρέπει, είναι αδιαφοροποιητό, μπορεί να έχει χαμηλό PSA, γιατί αυτό το κύτταρο δεν φτιάχνει, αλλά να έχει πάρα πολλά κύτταρα. Έτσι, δεν είναι δηλαδή πάντα η σχέση PSA με τον καρκινικό κύτταρο, έχει σχέση η διαφοροποίησή του. Και πολύ ψηλά γκλίσον είναι πολύ επιθετικά ενώ έχουν χαμηλά PSA. Γενικά όμως το ψηλό PSA άρα είναι ένα. Και ένα πράγμα το οποίο να το δώσουμε σαν μήνυμα, γιατί δεν υπάρχει στις νεότερες γενιές, είναι ότι τη δακτυλική εξέταση δεν πρέπει να την ξεχνάμε ποτέ στην εκτίμηση ενός ανθρώπου που μπορεί να έχουμε την υποψία ότι έχει καρκίνο του προστάτη. Έτσι δεν είναι. Εκείνο είναι πολύ σημαντικό, το ακούμε συνέχεια, μα γιατρέ μου δεν με έχει δει κανένας μέχρι τώρα δακτυλικά. Δεν ισχύει αυτή η ιστορία. Μην ξεχνάμε τη δακτυλική εξέταση παράλληλα με τη μέτρηση του PSA, γιατί είναι και μέσα στα πλαίσια και της νοοτροπίας του Έλληνα άντρα, ότι και την νοοτροπία που του περνάνε κιόλας και από το μικροβιολόγο και οτιδήποτε άλλο. Εντάξει, μωρέ, αφού το PSA σου είναι 4, δεν υπάρχει κανένα απολύτως. Είναι φυσιολογικό, είναι στα φυσιολογικά όρια, δεν χρειάζεται να κάνει κανείς δακτυλική εξέταση. Χρειάζεται και παραχρειάζεται. Χρειάζεται, βεβαίως. Είναι πολύ επιθετικό όταν δεν αυξάνει πλέον το PSA. Σαφέστατα, ναι, αυτό το πράγμα νομίζω πως ήταν ξεκάθαρο από τον κύριο Κουτσέλη. Γι' αυτό και το Gleason score, το πολύ ψηλό, είναι ένας δείχτης και προηγμένης γνώσης. Αν είναι πάνω. Και μάλιστα σχέδεται και το 7, είναι 4 και 3 ή 3 και 4. Έχει σημαντική διαφορά στην επιθετικότητα της νόσου. Ναι, συνάδελφε. Γιατί μερικά γκλίσον 10 νεοστική νόσο δίνουν PSA 2000 και άλλα γκλίσον 10 νεοστική νόσο δίνουν PSA 1. Νομίζω πως έχουμε πράγματα που θα μας τα πει και ο κ. Κουτσιλιέρης. Θα τα συζητήσουμε. Έχεις δίκιο σε αυτό. Είναι θέμα, αν ένα κύτταρο φτιάχνει το 0,1 αυτού που ήθελε να φτιάξει και έχεις 10 εκατομμύρια, θα φτιάξει ψηλό PSA. Αλλά αυτό δεν πάει να πει ότι αν είναι μόνο 1,000 δεν έχεις εσύ πρόβλημα, παρότι το PSA είναι χαμηλό. Δηλαδή το PSA δεν είναι απόλυτος δείχτης της επιθετικότητας της νόσου. Λοιπόν, βέβαια όταν έχουμε λεμφαδένες έχουμε την πρώτη ιστορία ότι έχουμε συστηματική νόσο, δεν είναι πλέον organ confined. Και φυσικά όταν έχουμε θετικό σπινθυρογράφημα. Θα μιλήσουμε για την αξία των κυκλοφορούντων καρκινικών κυττάρων. Εγώ μιλάω για αυτά από τις αρχές, από τα τέλη του 90, αρχές του 2000. Αλλά τώρα, επειδή υπάρχουν πλέον και φαρμακευτικές εταιρείες που ενδιαφέρονται να γίνονται αναλύσεις κυκλοφορούντων καρκινικών κυττάρων, αρχίζετε να τα μαθαίνετε και να σας τα μαθαίνουν. Γιατί καμιά φορά οι εταιρείες αφήνουν ή δεν αφήνουν να μάθεις κάτι. Λοιπόν, θα τα πούμε όμως με τη σειρά. Άρα, και αυτά, το αν έχεις κυκλοφορούντα καρκινικά γήματα στο περιφερικό αίμα ή στο μυελό των οστών, είναι μια ένδειξη ότι καθόλου απίθανο η νόσο σου δεν είναι τοπική και ίσως θέλει κάτι παραπάνω σαν θεραπεία από μόνο τη χειρουργική εξαίρεση. Θα δούμε όμως πώς εξελίσσεται το σενάριο. Γιώργος Στόλης. Δεν υπάρχει άλλος Έλληνας που να έχει περιγράψει μια θεραπεία η οποία να εφαρμόζεται ακόμα και τώρα, εδώ και 40 χρόνια και να μην έχει βραβευτεί τουλάχιστον από τους Έλληνες. Έτσι. Δεν ξέρουμε να εκτιμάμε τους Έλληνες. Ο ορμονικός αποκλεισμός με LHRH είναι από τις αρχές του 80,
Έτσι, η δημοσίευση είναι το 81. Έτσι. Είναι σήμερα 2017, είναι η θεραπεία επιλογής για τον προχωρημένο καρκίνο προστάτου. Έτσι. Αλλά το ότι το έχει κάνει δικός μας, εμείς δεν το έχουμε εκτιμήσει ακόμα. Ως δάσκαλός μου, έτσι, θεωρώ ότι είναι καθήκον μου να το λέω όπου βρεθώ. Τι έκανε ο Γιώργος Ατώλης? Δεν άλλαξε τη φυσική ιστορία της νόσου, αλλά αντί για ορχιεκτομή, είπε ότι το ίδιο αποτέλεσμα μπορεί να το κάνουμε χορηγώντας ανάλογα του GnRH που βγαίνει στον υποθάλαμο, απευιστοποιούμε την υπόφυση και άρα η υπόφυση πάβει να βγάζει LH που ρυθμίζει τη λειτουργία των Lady Cells και άλλα τα Lady Cells πάβουν να κάνουν τεστοστερόνη. Άρα έχουμε φαρμακευτική ορχιεκτομή. Ωραία. Αυτά, μεγάλη φασαρία, μεγάλη αλλαγή, όλα ωραία, όλα καλά. Αλλά καμία αλλαγή στο pattern. Η θεραπεία δίνεται και μετά από μερικά χρόνια έχουμε τον οδραγωνικό, την ανθεκτικότητα, ανάπτυξη ανθεκτικότητας, όπως λέμε, στον οδραγωνικό αποκλεισμό. Θαυμάσια. Φερνάρ Λαμπρί, ένας άλλος από τους δασκάλους μου. Αυτός έκανε το εξής, το οποίο στην εποχή του, επειδή και οι μεγάλοι ερευνητές κάνουν λάθη όταν έχουν μονές. Γι' αυτό και ο Διονύσης προσπαθεί να με διορθώσει πολλές φορές. Λοιπόν, ο Φερνάρ Λαμπρί τι είπε? Ρε παιδί μου, για να μετρήσω μετά από χορήγηση LHRH, να μετρήσω τι ανδρογόνα, τι τεστοστερόνη έχω στο αίμα, πόσο τη μείωσα. Και να μετρήσω και μέσα στον προστάτη, στον καρκίνο του προστάτου, πόσο τη μείωσα. Λοιπόν, στο αίμα είχε 95% μείωση τα ανδρογόνα. Στον προστάτη είχε τα μισά. Πού βρίσκονται αυτά, αφού η τεστοστερόνη φτιάχνεται από ό,τι ξέρουμε στους όρχες. Κυκλοφορούν τα ανδρογόνα και πάνω στον προστάτη. Έτσι, άρα πρέπει να υπάρχει μια παραγωγή ανδρογόνων ενδοειστικά μέσα στον προστάτη. Αφού η κύρια παραγωγή που φτιάχνει μειώθηκε 95% στο αίμα, γιατί στον προστάτη μειώθηκε μόνο 50%. Άρα παραμένουν ανδρογόνα μέσα στον προστατικό ιστό. Και η αιμονή του ήταν βέβαια ότι είχε τη θεραπεία, ότι θα βάλει και αντιανδρογόνο, τη φλουταμίδη. Τώρα εσείς τα καταγράφετε αυτά, έτσι. Λοιπόν, που είχε 4% των παγκόσμιων πωλήσεων και άρα έπρεπε σαν και καλά να μπαίνει φλουταμίδη αντιανδρογόνο σε όλες τις θεραπείες. Ωραία. Γιατί αποτυγχάναμε? Αυτός πρότεινε ότι αυτή η παραγωγή των ανδρογόνων ενδοειστικά γίνεται από ανενεργά ανδρογόνα των επινεφριδίων, τα οποία μετατρέπονται μέσα στον ιστό και φτιάχνονται τα ανδρογόνα. Γι' αυτό λοιπόν τι είπε? Αφού έχουν αυτά τα ένζημα και αποδείξαμε ότι υπάρχουν αυτά τα ένζημα στον προστάτη, άρα ο προστάτης μπορεί να φτιάχνει ανδρογόνα από τα επινεφρίδια. Από ανενεργά ανδρογόνα, την DHA. Και πρότεινε τη φλουταμίδη να μπλοκάρει την δράση των ανδρογόνων σε προστατιστικό επίπεδο στον αποδοχεία των ανδρογόνων. Και άρα ο συνδυασμός LHRH με αντιανδρογόνο μπήκε σε εφαρμογή και αρχίσαμε να δοκιμάζουμε τι γίνεται. Δοκιμάστηκαν διάφορες θεραπείες. Δεν θα καθίσω να πω ποσοστά τώρα. Η υπόθεση είναι ότι όπως σε όλα στους ανδρογονικούς αποκλεισμούς, δουλεύει για ένα χρονικό διάστημα. Τώρα αν είναι 10% καλύτερος ή 10% χειρότερος, αυτό είναι η τσακωμή των εταιριών περισσότερο. Η υπόθεση είναι δουλεύει, δουλεύει, αποτυγχάνει μετά από λίγο, αποτυγχάνει. Άρα γιατί δεν λύθηκε το πρόβλημα? Έτσι, το ερώτημα είναι ξεκάθαρο. Μάλιστα σήμερα ξέρουμε ότι δεν χρειάζεται να φτιάξει ανδρογόνα ο προστάτης χρησιμοποιώντας την DHA από τα επινεφρίδια. Έχουν αποδειχθεί ότι όλα τα ένζημα της στεροειδογένεσης υπάρχουν στον προστάτη και ο προστάτης μπορεί να φτιάχνει de novo ανδρογόνα από τη χοληστερόλη. Άρα έχουμε πλέον νέες εταιρείες οι οποίες επένδυσαν σε αυτό. Και εσείς έχετε ζήσει την εποχή της αμπειρατερώνης βέβαια, η οποία δεν είναι ένα τίποτα άλλο, είναι ένα φάρμακο που μπλοκάρει τη σύνθεση των ανδρογόνων στον προστάτη. Εντάξει, άρα να μειώσουμε τα εναπομείναντα ανδρογόνα στον προστάτη. Και έχουμε και την εποχή έτσι, του καλύτερου αντιανδρογόνου, το οποίο είναι να μπλοκάρουμε καλύτερα την επίδραση αυτών των ανδρογόνων στο καρκινικό κύτταρο. Γιατί πάλι αποτυγχάνουν? Και εδώ θέλω να σας πω κάτι το οποίο το έχω ζήσει στο εργαστήριο. Τι προσπαθούμε να κάνουμε με τα αντιανδρογόνα είναι όταν
η δίδροτα ισοστερώνη πηγαίνει και δεσμεύεται στον υποδοχή, εμείς να βάλουμε ένα άλλο παράγοντα που να την διώξει την DHC και να μπει αυτός και να μπλοκάρει τη δράση του ανδρογόνου. Δηλαδή να κάνουμε displacement από τον υποδοχέα. Το καλύτερο αντιανδρογόνο που υπάρχει σήμερα είναι χίλιες φορές λιγότερο ικανό από την DHT. Δηλαδή η χημική συγγένεια της DHT στον υποδοχέα και του καλύτερου αντιανδρογόνου που έχουμε είναι χίλιες φορές λιγότερη. Άρα δεν έχουμε κατάλληλα αντιανδρογόνα. Δεν είναι τίποτα κακό να μην έχεις το φάρμακο. Κακό είναι να λες ότι το έχεις και ότι θα θεραπεύσεις τον καρκίνο. Και εκεί είναι το λάθος του Φερνάν Λαμπρί. Ήξερε ότι η φλουταμίδη είναι κακό αντιανδρογόνο. Άρα έκανε λάθος, ενώ το κόνσεπτ, το ότι υπάρχουν ανδρογόνα και μπορούν να δρουν και να είναι υπεύθυνα γιατί ξεφεύγει η νόσος, δεν ήταν σωστό το κόνσεπτ να πει ότι είναι αυτό το κατάλληλο να τον μπλοκάρω. Το κάνει να πεις ότι περιμένουμε το κατάλληλο αντιανδρογόνο. Ούτε αυτό. Αυτό είναι περίπου 100 φορές λιγότερο ισχυρό σε χημική συγγένεια προς τον υποδοχέα των ανδρογόνων σε σχέση με την DHT, το φυσικό προϊόν δηλαδή που δεσμεύεται στον υποδοχέα. Άρα το ότι δεν έχουμε κατάλληλα φάρμακα πρέπει να το παραδεχτούμε. Δεν είναι να πουλάμε ό,τι παντού. Ρεία. Άρα σήμερα έχουμε μια σειρά από καινούργια φάρμακα που μπλοκάρουν τη σύνθεση των ανδρογόνων στον προστάτη. Έχουμε μια σειρά από καινούργια φάρμακα που προσπαθούν να μπλοκάρουν τη δράση των ανδρογόνων απάνω στον υποδοχέα, αλλά ακόμα δεν έχουμε τα κατάλληλα φάρμακα να πετύχουμε την απόλυτη εξάλληψη των ανδρογόνων και το απόλυτο μπλοκάρισμα των αδριώνων μέσω αντιανδρογόνων. Είναι as simple as that. Πάμε λοιπόν σε μια γενιά που ξεκίνησε με την κλωνοποίηση του υποδοχέα των ανδρογόνων και ο υποδοχέας των ανδρογόνων έπαψε να είναι θεώρημα, αλλά είδαμε το γονίδιό του, φτιάξαμε αντισώματα για την πρωτεΐνη αυτή του είναι ο υποδοχέας και διάφορα μοριακά δεδομένα, το πώς θα τον μελετήσουμε. Στόχος μας ήταν να μειώσουμε τη σύνθεση και στόχος ήταν να μειώσουμε και την ένωση του DHT με τον υποδοχέα. Να λοιπόν η μοριακή παρουσία του υποδοχέα των ανδρογόνων έχει διάφορες περιοχές. Η μία η περιοχή αυτή που είναι η καρβοξυτελική είναι αυτή που εκλεκτικά αναγνωρίζει το ανδρογόνο για να ενεργοποιηθεί. Άρα θέλουμε να βρούμε φάρμακα που να μπλοκάρουν αυτή την παρουσία, εδώ την ένωση. Και θέλουμε και φάρμακα να εξαλείψουμε να δουν τα ανδρογόνα. Ωραία. Άρα κάποιος θα μπορούσε να πει, και έτσι τελειώναμε πριν καμιά δεκαπενταριά χρόνια, ότι το πρόβλημα του castration resistant δεν είναι τίποτα άλλο, είναι ότι εξακολουθούν να υπάρχουν ανδρογόνα στον προστάτη που δεν μπορούμε να τα μπλοκάρουμε και υπάρχει και δράση ανδρογονική που δεν έχουμε κατάλληλο αντιανδρογόνο. Η εξέλιξη όμως της επιστήμης που ανακαλύψαμε τον υποδοχέα των ανδρογόνων σε γονιδιακό επίπεδο μας έδωσε τα εργαλεία αυτά, μας προχώρησε για να πούμε μόνο αυτό είναι το πρόβλημα. Εκείνη την εποχή, από τη δεκαετία του 80 που ασχολούμαι εγώ, υπήρξε ο Άιζακς και ο Ντόναλτ Κόφι, οι οποίοι είχαν πει, αφήστε τους ενδοκρινολόγους τι λένε, ο καρκίνος του προστάτη έχει κύτταρα που έχουν υποδοχής και κύτταρα που δεν έχουν υποδοχής ανδρογόνων. Άρα, όταν έχεις μια νόσο, σκοτώνεις με αντιανδρογονική θεραπεία αυτά τα κύτταρα που έχουν υποδοχής και αφήνεις τα υπόλοιπα που σιγά σιγά μεγαλώνουν και έχουμε νόσο από τα κύτταρα που δεν έχουν υποδοχής. Ήτανε το δόγμα. Έτσι. Ωραία. Ήρθε Vandegvast, Theodor Vandegvast. Είναι ένας Ολλανδός παθολογοανατόμος, ο οποίος έφυγε από το Ρότερνταμ, ήρθε λίγο στο Κεμπέκ και από το Κεμπέκ ύστερα πήγαινε στο Τορόντο τώρα. Αυτός τι έκανε. Έκανε, επειδή απέκτησε αντίσωμα ειδικό, μονοκλονικό για τον υποδοχέα των ανδρογόνων, για την παρουσία του, μετά την εποχή του 88 που κλωνοποιήσαμε τον υποδοχέα, έκανε αυτό που θα έκανε κάποιος λογικός άνθρωπος και δεν το κάναμε μέχρι τότε. Πήρε βιοψίες από εστίες νόσου, οι οποίες προχωρούσαν παρότι ήταν σε ανδρογονικό αποκλεισμό. Και έκανε βιοψίες. Πού είναι στο οστό εδώ, πήρε βιοψία. Πού έχει η εξέλιξη της νόσου. Και έκανε με το αντίσωμά του να δει αν υπάρχουν υποδοχές.
σύμφωνα με τη θεωρία του Κόφη και Άιζακ, δεν έπρεπε να υπάρχουν υποδοχής, γιατί αυτά τα κύτταρα δεν θα είχαν υποδοχής. Έτσι. Όμως βρήκε ότι όλα αυτά τα κύτταρα έχουν υποδοχής ανδρογόνου. Άρα, γιατί δεν απαντούν? Αφού έχουν υποδοχής. Τους κάνουμε αντιανδρογονικό αποκλεισμό. Γιατί δεν απαντούν? Άρα, ότι υπάρχουν κύτταρα που ευθύνονται και είναι χωρίς υποδοχέα των ανδρογόνων, απιστοποιήθηκε ότι δεν είναι έτσι. Από το 1991. Μετά ήρθε ένα γκρουπ στην Φιλανδία, Βυζακόρπη, η οποία πήρε και μελέτησε από αυτές τις αιστείες το πόσο υποδοχέα εκφράζουν τα κύτταρα αυτά που ξεφεύγουν από την ορμονική θεραπεία. Και είδε ότι υπάρχει αυτό το φαινόμενο που λέγεται gene amplification και ότι το κάθε κύτταρο αυτό του κυτάρου, του καρκίνου που δεν αποκρινόταν στη θεραπεία είχε 10 φορές παραπάνω υποδοχής ανδρογόνων από ό,τι είχαν αυτά που αποκρινόντουσαν. Άρα, τι συμβαίνει? Γιατί έχουμε ξεφεύγει ο καρκίνος ενώ έχει περισσότερες υποδοχές και μάλιστα είναι περισσότερο ευαίσθητα αυτά τα κύτταρα? Γι' αυτό ίσως και απαντούν σε μικρότερη ποσότητα ανδρογόνων. Έτσι. Λοιπόν, δύο κλασικές μελέτες οι οποίες δεν ξεφεύγουν γενικά από την παρατήρηση για τη σημασία τους στο γίγνεσθε του καρκίνου του προστάτου. Ωραία. Μάθαμε τώρα για τον υποδοχέα των ανδρογόνων. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση για να σας το εξηγήσω και να το έχετε στο μυαλό σας, γιατί μερικές φορές το έχουμε αόριστα. Όλοι οι υποδοχείς είναι οι πρωτεΐνες. Εντάξει. Υπάρχουν οι υποδοχείς οι μεμβρανικοί, οι οποίοι έρχεται ο διεγέρτης, που είναι συνήθως αυξητικοί παράγοντες, έτσι, οι οποίοι είναι στη μεμβράνη, ακουμπούν απάνω τους, ενεργοποιούνται οι υποδοχείς και αρχίζει μια ασκηταλοδρομία φωσφοριλιώσεων κινασών, οι οποίες μεταφέρουν το μήνυμα προς τον πυρήνα για να πάρει χαμπάρι ο πυρήνας ότι κάτι έγινε στη μεμβράνη. Αυτή είναι η μεμβρανική υποδοχή. Και είναι υποδοχή που απευθύνονται σε σηματοδοτικά μόρια τα οποία δεν μπορούν να μπουν μέσα στο κύτταρο. Γι' αυτό και είναι στη μέμβρανη. Για όλες τις άλλες όμως τις στεροειδικές ορμόνες, οι οποίες είναι μικρά λιπόφιλα μόρια και περνούν τη μεμβράνη παθητικά, δεν έχει νόημα να έχει υποδοχή στη μεμβράνη. Έτσι. Έχεις ενδοκυτάριο υποδοχεία. Ο ενδοκυτάριος υποδοχείας αυτό σε τι διαφέρει? Αυτός είναι πρωτεΐνη πάλι, αλλά είναι μια κατηγορία πρωτεΐνων που τους λέμε μεταγραφικούς παράγοντες. Εάν λοιπόν όλοι σας είστε πρωτεΐνες, αλλά ο κύριος Κωνσταντινίδης είναι μεταγραφικός παράγοντας, τι κάνει αυτός που δεν κάνετε εσείς? Όλες οι πρωτεΐνες έχουν περιοχές που μπορούν να αλληλοεπιδρούν με άλλες πρωτεΐνες. Protein-protein interaction. Ο μεταγραφικός παράγοντας έχει αλληλουχία αμινοξέων η οποία μπορεί να κάνει δεσμό με βάσεις. Μπορεί να κάνει protein DNA interaction. Δεν κάνει μόνο protein-protein, κάνει και protein DNA. Αυτό είναι μεταγραφικός παράγοντας. Άρα ο υποδοχέας των ανδρογόνων δεν είναι τίποτα άλλο, είναι μια πρωτεΐνη η οποία έχει περιοχή που όταν ενεργοποιηθεί μπορεί να πάει να κολλάει στο DNA και να ρυθμίζει την έκφραση γονιδίων. Ωραία. Τι χρειάζεται όμως για να το κάνει αυτό? Γιατί αν εγώ σαν κύτταρο έχω τέτοια μόρια μέσα μου, αυτά είναι επικίνδυνα μόρια, μπορούν να μ' αλλάξουν τα φώτα. Οπότε ο μεγαλοδύναμος, η φύση, δεν ξέρω ποια είναι η φιλοσοφική σας τοποθέτηση, έπρεπε να τα ελέγχει. Πώς ελέγχεις κάτι? Με το να του πεις πόσο το αγαπάς. Οπότε του φτιάχνει κάτι πρωτεΐνες, λέγονται πρωτεΐνες θερμικού σοκ, οι οποίες έχουν κάτι περιοχές και πάνε και τους δεσμεύουν. Οπότε αυτή η υποδοχή είναι αγκαλιά με κάτι μεγάλες πρωτεΐνες, λέγονται πρωτεΐνες θερμικού σοκ. Και τους κρατάνε αγκαλιά. Άρα τους έχουν ανενεργούς. Τώρα είπαμε τα ανδρογόνα, είναι αυτά οι στεροειδικές ορμόνες που μπαίνουν παθητικά μέσα στο κύτταρο. Οπότε μπαίνουν αυτά μέσα στο κύτταρο, έτσι πως είναι αγκαλιά ο υποδοχέας με τις πρωτεΐνες θερμικού σοκ, υπάρχει μια ουρίτσα που περιμένει το ανδρογόνο. Πάει εκεί το ανδρογόνο και κάθεται. Μόλις καθίσει εκεί, τι κάνει? Του αλλάζει τη θερμοδυναμική ισορροπία. Οπότε το μόριο του υποδοχή αρχίζει να αλλάζει μορφή μέσα στο χώρο. Οπότε κρύβει όλες εκείνες τις περιοχές που πάνε οι πρωτεΐνες θερμικού σοκ και τον κρατάνε αγκαλιά για να τον έχουν ανενεργό. Οπότε ενεργοποιείται. Κολλάει το ανδρογόνο, αλλάζει μορφή και είναι ενεργοποιημένος πλέον. Αλλά πάλι η φύση του λέει δεν μπορείς να πας να κολλήσεις το DNA ακόμα. Γιατί θέλει να τον ελέγχει. Τι του κλαίει?
τώρα στην καινούργια μορφή σου μπορείς να πας να διμεριστείς με έναν άλλον υποδοχέα ενεργοποιημένο και να βάζεις δύο νέφη παρέα. Και έχει σαν προϋπόθεση να είναι και τα δύο νέφη παρέα για να δημιουργηθεί η περιοχή που θα κολλήσει το DNA. Αν δηλαδή έχεις ένα υποδοχέα στο αρχικό του στάδιο της ενεργοποίησης, έχει δει το ανδρογόνο, έχει ενεργοποιηθεί, δεν έχει ακόμα την περιοχή να αναγνωρίσει DNA. Πρέπει να πάνε δύο μαζί και από τα δύο νέφη παρέα θα δημιουργηθεί η περιοχή που θα πάει να κολλήσει στο DNA. Γι' αυτό λέμε διμερισμός και μετά δημιουργείται η DNA binding domain να πάει να κολλήσει. Γιατί αυτά είναι σημαντικά. Γιατί η ορμόνη μπαίνει μέσα, βρίσκει τον υποδοχέα με όλα αυτά τις τσάπερονς, τα κόμπλεξης που τον κρατάνε ανεργό, μόλις κολλήσει, αποδεσμεύεται, έρχεται εδώ, κολλάει και κάνει διμερισμό και μετά πάει και βρίσκει την DNA binding domain. Και από εδώ, από το σημείο που κολλάει στο DNA, ρυθμίζει το γονίδιο εδώ μέσω συμπαραγόντων. Δηλαδή πάλι δεν την κάνει μόνο στη δουλειά, θέλει και συμπαράγοντα. Άρα η ενεργοποίηση του υποδοχεία των ανδρογόνων πρέπει να δει το ανδρογόνο του, να διμεριστεί, να μπει στο DNA, να κολλήσει το DNA και μετά να επιλέξει συμπαράγοντες για να πάει να ενεργοποιήσει τη μεταγραφή. Είναι σαν τους λευγέδες των ταχυτήτων. Έχεις το αυτοκίνητο, έχεις ένα λευγέ και κάνεις επιλογή ποιο γρανάζι θα πάρεις και θα κολλήσεις το σασμάν για να τρέξει το αυτοκίνητο. Μοριακοί λευγέδες είναι οι υποδοχές των ανδρογόνων. Επιλέγουν γρανάζια που τα κολλάνε και τρέχει η έκφραση των γονιδίων. Ωραία. Αυτό εξηγεί και τη διαφορετική συμπεριφορά, γιατί άμα αφήσουμε ένα λεπτό τον Νίκο, θα αρχίσει να μας λέει πόσο χρήσιμο είναι η αύξηση της εσωστερώνης και της εδωρχικής και τα λοιπά για την παραγωγή και για όλη την αναπαραγωγική διαδικασία. Βεβαίως. Τη φυσιολογική τέτοια. Οπότε έχει να κάνει με το που βάζει το λευγέ. Έτσι. Κάποια στιγμή πάει στην όπισθεν μάλλον δηλαδή. Έχει. Μα τα γρανάζια μπορεί να έχεις γρανάζι της πρώτης, της δεύτερης, της τρίτης και της όπισθεν. Μπορεί να σβήσει τη μεταγραφή. Είναι με ποιο συμπαράγοντα θα βρεθεί. Γι' αυτό και ανά ιστό μπορεί να έχει διαφορετική δράση. Έχετε ακούσει ότι τα ιστρογόνα, υπάρχουν ιστρογόνα που έχουν άλλη δράση στο μαστό, άλλη στο ενδομήτριο και άλλο στα οστά. Έχουμε δηλαδή φάρμακα αυτή τη στιγμή, το Εβίστα, το οποίο για τα ιστρογόνα στο μαστό είναι αντιστρογόνο. Για τα ιστρογόνα στο ενδομήτριο δεν έχει καμία δράση και για τα ιστρογόνα για τους υποδοχείς στα οστά έχει καλή δράση, έχει ιστρογονική. Το ίδιο φάρμακο είναι αντιστρογόνο, καμία δράση στο ενδομήτριο και ιστρογονική δράση στα οστά. Και το θεωρούμε, το δίνουμε για τη θεραπεία της οστεοπόρωσης και ταυτόχρονα αν η μάνα, η κόρη, η θεία είχε καρκίνο μαστού, την προστατεύουμε γιατί είναι αντιστρογόνο για το μαστού. Άρα έχουμε εκλεκτικές δράσεις ανάλογα με το τι γρανάζια βρίσκει κάθε φορά το ίδιο πράγμα στο διάφορο ιστούς. Πάμε παρακάτω όμως. Αυτό σαν εργαλείο άρχισε να μας δίνει την τέτοια να τρέχουμε και να βλέπουμε αν υπάρχουν μεταλλάξεις υποδοχείων. Και έχουμε γνωστές πλέον μεταλλάξεις στον υποδοχέα των ανδρογόνων που σταματάνε να είναι εκλεκτικοί στο αν αναγνωρίζουν τα ανδρογόνα. Δηλαδή με τον ίδιο τρόπο που αναγνωρίζει τα ανδρογόνα, την DHT, μπορεί να αναγνωρίσει γλουκοκορτικοειδή και να ενεργοποιηθεί. Γιατί έχει μετάλλαξη στην περιοχή που δεσμεύει εκλεκτικά το ανδρογόνο. Μια τέτοια ιστορία είναι και το αντιανδρογόνο. Θυμάστε κάποτε που λέγαμε αντιάνδρος withdrawal syndrome, ότι κάποιοι τους κόβει το αντιανδρογόνο και καλυτερεύουν. Γιατί το αντιανδρογόνο έβρισκε μετάλλαξη υποδοχέα που τον ενεργοποιούσε. Αντί να τον μπλοκάρει, τον ενεργοποιούσε τον υποδοχέα. Άρα μια σειρά από μελέτες δείξανε και δικαιολογήσανε για ένα ποσοστό το γιατί μπορεί ο υποδοχέας των ανδρογόνων να μην ρυθμίζεται μόνο από ανδρογόνα, αλλά να ρυθμίζεται και από άλλα πράγματα τα οποία δεν τα ξέραμε. Μπήκαμε σε μελέτες ύστερα και βρήκαμε ότι υπάρχουν υποδοχείς που όταν έχουν διάφορες μεταλλάξεις δεν χρειάζονται να ενεργοποιηθούν από ανδρογόνα. Είναι διαρκώς ενεργοί. Θα μιλήσουμε για το ER7 μετά.
Άρα, βρήκαμε ότι εάν έχεις πολλά γρανάζια, πάβει να έχει πρωταρχική αξία ο Λευγές. Γιατί τρέχει η μεταγραφή επειδή υπάρχουν τα γρανάζια, οι συμπαράγοντες. Άρα, εκείνο που έχει κλινική σημασία σήμερα είναι ότι βρήκαμε ότι υπάρχουν και μερικά splice variants των αδρογόνων, των υποδοχέων των αδρογόνων. Δηλαδή, τι είναι αυτή? Αυτή είναι κομμάτια. Αντί να φτιάξει το κύτταρο τον κανονικό υποδοχέα, που θα χρειάζεται να ενεργοποιηθεί από ανδρογόνο, να κάνει διμερισμό και να πάει να παίξει το ρόλο του στη μεταγραφή, φτιάχνει μόνο έναν υποδοχέα που έχει μόνο το κομμάτι αυτό που πάει και κολλάει στο DNA. Το φτιάχνει. Οπότε αυτός ο υποδοχέας δεν θέλει ούτε ενεργοποίηση, ούτε διμερισμό, πάει και κολλάει κατευθείαν. Και έχει δράσει κατευθείαν. Τέτοια splice variants έχουν περιγραφεί πολλά. Το πιο γνωστό είναι αυτό που περιέγραψε ο Αντωναράκης, γιατί η παρουσία του σχετίστηκε με την ικανότητα να αποκρίνεται ο υποδοχέας στα ανδρογόνα, στις θεραπείες μας. Φανταστείτε έναν υποδοχέα, ο οποίος δεν χρειάζεται ανδρογόνο, δεν χρειάζεται να κάνει κανένα διμερισμό, αλλά έτσι και τον φτιάχνει το κύτταρο, κρατάει τη μεταγραφή και πηγαίνει. Δεν έχει ρύθμιση αυτός ο υποδοχέας. Γι' αυτό και αυτή είναι η υποδοχή, τα splice variants, και αυτή είναι η μελέτη βέβαια που ο RV7 έδειξε ξεκάθαρα. Όποιος έχει αυτή την παρουσία, αυτού του υποδοχέα, δεν πάει να του δώσει ό,τι θέλεις εσύ από ορμονική περιοχή, έτσι και τον έχει, δεν πρόκειται να αποκριθεί σε καμία ούτε θεραπεία μείωσης ανδρογόνων, ούτε μπλοκαρίσματος ανδρογόνων. Πολύ απλά γιατί αυτός ο υποδοχέας πλέον τρέχει από μόνος του και δεν χρειάζεται τίποτα. Ο υποδοχέας είναι από το ίδιο γονίδιο με τον υποδοχέα. Ναι. Ευχαριστώ. Είναι έκφραση πειραγμένη και μπορεί να το έχει κάνει το ίδιο το καρκινικό κύτταρο για να αποφύγει εμάς που του κάνουμε θεραπείες. Έτσι. Λοιπόν, άρα αυτή τη στιγμή precision medicine που λέγαμε, έχεις ένα ασθενή, έχει ξεφύγει, του κάνεις την εξέταση, ERV7 positive, δεν χρειάζεται να του δώσει ορμονική θεραπεία πια. Πρέπει να τον μπλοκάρεις με άλλο τρόπο. Αυτός δεν καταλαβαίνει ούτε από αντιανδρογονική θεραπεία, ούτε μπλοκάρισμα την υποδοχεία. Τρέχει από μόνος του χωρίς να μπορείς να του κάνεις καμία ρύθμιση. Εάν δεν τον έχει, τότε έχεις πολύ καλές πιθανότητες η θεραπεία σου με αμπειρατερόν ή με οποιοδήποτε άλλο φάρμακο να αποδώσει για ένα χρονικό διάστημα όμως πάλι κι αυτό. Γιατί? Άρα, παρεμβαίνουμε σε αυτά τα επίπεδα στην παραγωγή των ανδρογόνων και στο μπλοκάρισμα της δράσης τους, παρότι οι RV7 όταν υπάρχουν, αυτοί τρέχουν από μόνοι τους, σταμάτα να κάνεις οποιαδήποτε ορμονική θεραπεία, δεν χρειάζεται πλέον. Άρα, το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούμε να σταματήσουμε την παραγωγή των ανδρογόνων, το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούμε να μπλοκάρουμε τη δράση των ανδρογόνων πάνω στον υποδοχέα. Το πρόβλημα είναι ότι έχουμε αυτές τις μοριακές τροποποιήσεις στην παρουσία του υποδοχέα των ανδρογόνων. Είτε είναι υπερευαίσθητα τα κύτταρα, είτε φτιάχνουν τέτοιες μορφές που είναι διαρκώς ενεργοποιημένοι και άρα δεν παίρνει θεραπεία. Το βασικό είναι όμως ότι δεν εξαρτώνται από τα ανδρογόνα, αλλά είναι υποκινούμενοι από μορφές υποδοχέα των ανδρογόνων. Και εκεί είναι που είναι η διαφωνία μας με τον Διονύση. Δεν είναι ότι χρειάζεται το ανδρογόνο, δεν είναι androgen dependent, αλλά είναι androgen receptor mediated. Μπορεί να είναι μοριακή η μεταλλαγή που έχει, αλλά είναι receptor mediated. Ο receptorας φταίει. Δεν μπορεί να τον μπλοκάρεις εσύ με αντιανδρογονική θεραπεία, ό,τι και να του κάνεις. Αλλά είναι ο υποδοχέας των ανδρογόνων που φταίει. Και πρέπει να βρούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Είναι αυτό όλο? Έχουμε τελειώσει? Όχι. Εδώ αυλογήσω λίγο τα γένια μου. Πολύ νωρίς έγραψα και παρατήρησα μαζί με άλλους συναδέλφους στον Καναδά ότι ο αριθμός των οστικών μεταστάσεων και η ευρύτητα της νόσου στα οστά είναι χαρακτηριστικός παράγοντας για το αν θα αποκριθεί και πόσο θα αποκριθεί η νόσο στην ορμονική θεραπεία. Κάτι συμβαίνει με τα οστά. Έχεις καρκίνο του προστάτου που η θεραπεία σου δουλεύει στον προστάτη, είναι σε remission ο όγκος στον προστάτη και σου ξεφεύγει στα οστά. Κάτι δεν πάει καλά στα οστά. Κάποιο περιβάλλον δημιουργείται που
εξασφαλίζει την παρέμβαση ούτως ώστε να ξεφύγει από τη θεραπεία. Τι χαρακτηριστικό ξέραμε για το μεταστατικό καρκίνο στα ποστά, για τον προστάτη? Είναι ο μόνος που κάνει οστεοβλαστικού τύπου μεταστάσεις. Όλοι οι άλλοι καρκίνοι κάνουν οστεοβλαστικές, οστεολυτικές. Ο προστάτης κάνει οστεοβλαστικού. Γιατί ρε παιδί μου? Όταν ήμουν από Τσιρικά και έφυγα και πήγα στον Καναδά το 82, αυτό ήταν το διδακτορικό μου. Λέω του Γιώργου, του Τόλη, εσύ γιατί κάνει οστεοβλαστικές μεταστάσεις? Δεν ξέρω εγώ, μου λέει, για κοίτα, κοιτάξω βιβλιογραφία. Να μην το προχωρήσω έτσι, μια και τα slides είναι διαφορετικά. Άρα, πώς γίνεται η μετάσταση στα οστά? Για να γίνει η μετάσταση στα οστά, πώς γίνεται? Φεύγει κάποια κύτταρα σύμφωνα με την υπάρχουσα θεωρία, θα μιλήσουμε ύστερα για το stem cell theory, πάει, ξεφεύγει, φτιάχνει αγκιάκια, αγκιογένεση, μπαίνει μέσα, περνάει στην κυκλοφορία, μέσω της κυκλοφορίας πάει, πάει στο μυελό των οστών, στο μυελό των οστών αρχίζει να τρυπάει το οστό και να μπει μέσα. Όλοι οι καρκίνοι για να πάνε στα οστά και να κάνουν την αρχική εντόπιση τους έχουν τον ίδιο μηχανισμό. Όλοι οι καρκίνοι, οι οστιόφιλοι, από θυροειδή μέχρι η προστάτη. Το ερώτημα είναι πώς γίνεται αυτός ο μηχανισμός που ξεκινάει. Γιατί όταν πάει το κύτταρο και μπει στο μυελό βρίσκει τοίχο. Βρίσκει οστικό οστιτιστό, βρίσκει εντροξιαπατήτη, βρίσκει επιμεταλλωμένο οστό. Πώς θα το τρυπήσει για να μπει μέσα? Στη φυσιολογία δεν υπάρχει κύτταρο που μπορεί να μπει μέσα στα, ούτε καρκινικό. Ένα κύτταρο υπάρχει, η οστεοκλάστη. Η οστεοκλάστη είναι το μοναδικό κύτταρο που μπορεί να ενεργοποιήσει τοπικά την λύση του οστιτιστού. Γιατί? Γιατί έχει κατάλληλα ένζημα να κάνει αφαλάτωση πρώτα και μετά να βρει την οργανική ουσία και με ειδικά ένζημα να την κόψει. Αυτό το κάνει στην βιολογία. Φτάνουν τα καρκινικά κύτταρα, φτάνουν στο μυελό και εδώ πέσουν στον τοίχο. Πώς θα μπουν μες στον τοίχο? Έξυπνα κύτταρα. Σου λέει η φυσιολογία πώς το κάνει. Ενεργοποιεί και φτιάχνει οστεοκλάστες. Οι οστεοκλάστες δεν υπάρχουν στα οστά. Έρχονται μέσω της κυκλοφορίας, έτσι. Είναι άλλη σειρά, είναι τη μυελική σειρά. Έρχεται, ενεργοποιείται τοπικά και γίνεται η οστεοκλαστογένεση. Και ο οστεοκλάστης αρχίζει να τρυπάει το οστό. Άρα το καρκινικό κύτταρο σου λέει, τι μπορώ να κάνω εγώ εδώ? Θα βάλω μπρος μηχανισμό οστεοκλαστογένεσης. Θα φτιάξω οστεοκλάστες, οι οστεοκλάστες θα μου τρυπήσουν το οστό και εγώ θα ακολουθήσω ύστερα και θα μπω μέσα. Και όλοι οι καρκίνοι για να κάνουν οστική μετάσταση κάνουν τον ίδιο μηχανισμό. Είναι κοινός ο μηχανισμός. Πώς γίνεται αυτός? Για να φτιαχτεί η οστεοκλάστη, αυτή η οποία έχει αυτό το λυσόσωμα το μεγάλο που έχει μέσα pH 4, δεν υπάρχει άλλο κύτταρο που να ζει και να έχει όξινο pH 4. Έχει ένα λυσόσωμα το οποίο λειτουργεί μια τρόμπα ιόντων υδρογόνου και έχει 4. Το έχει καλά αφορισμένο και το προσέχει, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα κάνει αφαλάτωση. Θα βγάλει τον υδροξιαπατήτη από την οργανική ουσία και μετά έχει ένζημα που λειτουργούν σε όξινο περιβάλλον για να κόψει την οργανική ουσία. Οπότε να κάνει την οστική απορρόφηση. Άρα το καρκινικό κύτταρο πρέπει να φτιάξει οστεοκλάστες. Πώς τους φτιάχνεις οστεοκλάστες? Ο τρόπος που γίνεται η οστεοκλαστογένεση είναι ο rank ligand από τον οστεοβλάστη πρέπει να δει το rank και να ενεργοποιήσει τη διαφοροποίηση οστεοκλαστών. Οι οστεοκλάστες λοιπόν αυτοί κυκλοφορούν οι προώροι στην κυκλοφορία. Πάει το καρκινικό κύτταρο εκεί και αρχίζει και φτιάχνει ουσίες, παράγει ουσίες για να κάνει την οστεοκλαστογένεση. Πώς θα την κάνει? Επειδή αυτό πρέπει να ενωθεί με αυτό, στη φυσιολογία υπάρχει μία πρωτεΐνη που παρεμποδίζει αυτή την ένωση. Είναι η οστεοπρωτεγερίνη. Άρα, στο σημείο που θέλει το καρκινικό κύτταρο να γίνει οστεοκλαστογένεση, πρέπει να βρει τρόπο να μπλοκάρει την παραγωγή της οστεοπρωτεγερίνης. Μόλις μπλοκαριστεί η παραγωγή της οστεοπρωτεγερίνης, αυτό θα συνδεθεί με αυτό και θα κάνει οστεοκλάστη. Άρα, μέσω της τερλευκίνης 6 και του
της πρωτεΐνης που μοιάζει με την παραθορμόνη, είναι ένα γονίδιο ξεχωριστό που φτιάχνει αυτή την πρωτεΐνη, μπορεί το καρκινικό κύτταρο να ενεργοποιεί οστεοκλαστογένεση. Φτιάχνει οστεοκλάστες και οι οστεοκλάστες σκάφουν για λογαριασμό του. Ερώτημα. Αφού όλοι οι καρκίνοι για να μπουν στο οστό κάνουν αυτή τη διαδικασία, γιατί είναι οστεοβλαστικές οι μεταστάσεις του καρκίνου του προστάτου, ενώ όλοι οι άλλοι συνεχίζουν να είναι οστεολύση. Δηλαδή ο ίδιος μηχανισμός συνεχίζει να προχωράει. Ενώ του προστάτη δεν γίνεται αυτό. Εδώ είναι μια αναπαράσταση το πώς τα καρκινικά κύτταρα σταματούν την οστεοπρωταγερίνη στο σημείο που πρόκειται να γίνει το penetration, δημιουργούνται οστεοκλάστες, οι οστεοκλάστες σκάβουν, τα καρκινικά κύτταρα μπαίνουν μέσα στο οστό. Θαυμάσια. Μάλιστα, εάν μετρήσεις κυκλοφορούν τα καρκινικά κύτταρα σε έναν ασθενή και βρεις έξω από τους δείχτες του προστάτου ότι αυτό το κύτταρο εκφράζει PTHRP, αυτή την πρωτεΐνη, την ομοιάζουσα προς την παραθορμόνη, να είσαι σίγουρος ότι αυτό το κύτταρο, αυτός θα σου κάνει οστική μετάσταση. Και μάλιστα, το έχουμε δείξει, ότι οι ασθενείς οι οποίοι είχαν στο μυελό των οστών τους κύτταρα καρκινικά, ενώ δεν είχαν καμία αιστεία μεταστατική, η μυελός των οστών όμως έδειχνε ότι έχουν καρκινικά κύτταρα, κάνανε βιοχημική υποτροπή μέσα σε 2 χρόνια, ενώ ήταν κλινικά εντοπισμένοι καρκίνοι και χειρουργηθήκανε με ριζική προστατεκτομή. Αυτοί που είχαν τέτοια κύτταρα κάνανε βιοχημική υποτροπή σε 20 μήνες και από αυτούς, αυτοί οι οποίοι εκφράζανε PTHRP, μέσα σε 2 χρόνια είχαν οστική μετάσταση η οποία εμφανίστηκε με σπινθυρογράφημα οστών και με αξιονική. Άρα ο μηχανισμός ισχύει. Μάλιστα σήμερα συζητιέται σε λεπτομέρειες για όλους τους καρκίνους, έχει περιγραφεί. Το ερωτηματικό που μας κάνανε μια ζωή ήταν, αφού είναι οστεολυτική διαδικασία, πώς γίνεται οστεοβλαστική διαδικασία στο τέλος, ειδικά του προστάτου. Άρα το ερώτημα ήταν, αντί να γίνει έτσι, γιατί γινόταν έτσι στον καρκίνο του προστάτου. Εμείς, και αυτό ήταν το διδακτορικό μου, είχαμε δείξει ότι ο καρκίνος του προστάτου, τα εκχυλίσματά του έχουν ειδικά μυτογόνα που διεγείρουν οστεοβλάστες. Αυτό το αποδείξαμε γιατί ενεργοποιήσαμε και ένα σύστημα 3D κολαγόνου όπου βάζαμε τους οστεοβλάστες μέσα και βάζαμε και καρκινικά κύτταρα του προστάτου. Και βλέπετε δίπλα από τα καρκινικά κύτταρα του προστάτου δημιουργιόταν βλαστική αντίδραση. Ενώ τέτοια αντίδραση δεν γινόταν με κανέναν άλλο καρκίνο. Άρα υπάρχει κάτι στον προστάτη που διεγείρει τους οστεοβλάστες. Το ερώτημα ήταν τι ήταν αυτό. Και σήμερα, μάλιστα είναι το διδακτορικό ενός παιδιού εδώ στην Ελλάδα, έχει δειχθεί ποιο είναι το μυστικό. Είπαμε ότι όλα ξεκινούν με την ενεργοποίηση της οστεοκλαστογένεσης. Και για να γίνει αυτό έπρεπε να σταματήσει να παράγεται OPG, οστεοπρωτογερίνη. Στο σημείο που σταματάει η οπρετζερίνη, η OPG, είναι εκεί που γίνεται η οστική μετάσταση. Έλα όμως που τα καρκινικά κύτταρα του προστάτου έχουν μέσω μεσένχημα λιπιθύλια transition, δηλαδή τροποποιούν τη διαφοροποίησή τους μεσενχηματικά για να επιζήσουν στην κυκλοφορία. Και φτιάχνουν εκλεκτικά τα καρκινικά κύτταρα του προστάτου OPG. Οπότε η εμφάνιση της OPG, ειδικά στα μεταστατικά κύτταρα του προστάτου, όταν αυτά μπουν μέσα στο οστό και ζήσουν σε αυτό το περιβάλλον, είναι ο λόγος που σταματάει η οστεοκλαστογένεση, ειδικά στον καρκίνο του προστάτου. Ενώ σε όλους τους άλλους καρκίνους συνεχίζει να είναι οστεολυτική δραστηριότητα. Στον καρκίνο του προστάτου, λόγω της υπερπαραγωγής της OPG, σταματάει η οστεοκλαστογένεση. Οπότε υπερισχύει η οστεοβλαστική δραστηριότητα μέσω των μυτογόνων εκείνων. Αποτέλεσμα. Τα καρκινικά κύτταρα είναι έξυπνα κύτταρα, ενορχιστρώνουν οστεοκλαστογένεση για να μπουν και ειδικά τα κύτταρα, τα μεταστατικά του προστάτου, επειδή έχουν αυτή την παραξενιά να φτιάχνουν OPG, που δεν την έχει κανένα άλλο μεταστατικό κύτταρο από οποιοδήποτε άλλο καρκίνο, μετατρέπεται η εισβολή, η αρχική που είναι λυτική, σε βλαστικού τύπου. Αν αυτά έχουν ενδιαφέρον, το ερώτημα είναι
Μήπως αυτό το μικροπεριβάλλον τώρα που αντιληφθήκαμε συμμετέχει στην εμφάνιση της ανθεκτικότητας της νόσου. Δηλαδή μήπως όλοι αυτοί οι παράγοντες εδώ αλλάζουν και τη βιολογική συμπεριφορά των καρκινικών κυττάρων του προστάτου. Και έχουμε καρκίνο προστάτου που ο προστάτης του εξακολουθεί να απαντά στη θεραπεία και οι μεταστάσεις του να ξεφεύγουν. Εργαστηριακό εύρημα. Καρκινικά κύτταρα, μάλλον αυτά είναι κύτταρα οστεοβλάστες. Τους βάζεις μέσα τους και προστατικά κύτταρα και ζουν συμβίωση. Τα καρκινικά μαζί με τα οστεοβλαστικά. Εάν βάλεις τα καρκινικά και τους δώσεις χημειοθεραπεία, πεθαίνουν. Μπαίνουν σε απόπτωση. Εάν βάλεις οστεοβλάστες μαζί με καρκινικά και τους δώσεις χημειοθεραπεία, δεν πεθαίνουν. Τα οστεοβλαστικά κύτταρα είναι αιτία να επιβιώσουν για την ίδια δόση, για την ίδια χρονική διάρκεια στη χημειοθεραπεία τα κύτταρα αυτά. Δηλαδή υπάρχουν παράγοντες επιβίωσης που οι οστεοβλάστες τους παρέχουν στα καρκινικά κύτταρα και τα προστατεύουν από τις θεραπείες που κάνουμε. Για να μην λέμε ότι μόνο εμείς τα είπαμε, αργότερα ο Κούλιτς. Αυτοί οι παράγοντες που ακριβώς προστατεύουν και κάνουν, δίνουν τον οστεοβλαστικό χαρακτήρα, αν μπορώ να παρακολουθήσω αυτό το υπέροχο ποτάμι που μας λέτε, είναι androgen dependent, υπάρχει. Ακριβώς. Και θα δείτε πώς ξεπερνάνε και την ανθεκτικότητα, δημιουργούν ανθεκτικότητα και στην αφαίρεση των ανδρογόνων. Δηλαδή, αυτοί οι παράγοντες πλέον επικοινωνούν και ενεργοποιούν οι ίδιοι τον υποδοχέα των ανδρογόνων. Εσύ τους έβγαλες τα ανδρογόνα για να τον απενεργοποιήσεις και να πεθάνουν και αυτά μπορούν και ενεργοποιούν τον υποδοχέα των ανδρογόνων αυτοί οι παράγοντες. Αυτό το φαινόμενο στη μοριακή βιολογία πλέον λέγεται cross-talk, συνομιλία των συστημάτων επικοινωνίας. Είπαμε ότι υπάρχουν οι μεμβρανικοί υποδοχείς και οι ενδοκυτάροι. Αρχίζουμε πλέον να βλέπουμε ότι οι μεμβρανικοί υποδοχείς μπορούν να μιλάνε οι ίδιοι και να ενεργοποιούν τους υποδοχείς των ανδρογόνων μέσω αυτών των μηχανισμών. Άρα η ανθεκτικότητα μπορεί να παραχθεί από μια σειρά από αυξητικούς παράγοντες οι οποίοι μπορούν να είναι στο μικροπεριβάλλον και παρότι εσύ αφαίρεσαι στα ανδρογόνα, τον ενεργοποιούν αυτοί. Άρα ιδιαίτερα στα οστά υπάρχει ο IGF και αυτός μπορεί να ενεργοποιεί τον υποδοχεία των ανδρογόνων. Άρα είναι σαν να είσαι στην έρημο, να διψάς, να έχει στερηθεί το νερό και αντί να σκάσεις κάποιος να αρχίσει να σου δίνει κοκακόλα να πίνεις. Δεν πρόκειται να πεθάνεις από λίγο, έτσι. Θα την γλιτώσεις. Αλλά η ενεργοποίηση γίνεται από άλλο μονοπάτι, παρότι εσύ του αφαίρεσαι στα ανδρογόνα για να μην ενεργοποιηθεί ο υποδοχείας, τον ενεργοποιεί κάτι άλλο από δίπλα. Άρα, μια σειρά από μελέτες που κάναμε για να αποδείξουμε αυτή τη θεωρία ότι μπορεί τροποποιώντας τους παράγοντες αυτούς να πάρεις κλινική απόκριση και για να μην λέμε ότι τα κάναμε εμείς, αυτό το έκανε η ογκολογική ομάδα στο νοσοκομείο Αλεξάνδρας, ο Θάνος ο Δημόπουλος, ο οποίος πήρε ασθενείς και τους συνέκρινε με τη θεραπεία που είχαμε προτείνει και αυτές είναι οι διαφορές. Η καλύτερη χημειοθεραπεία με αυτό το χειρισμό των παραγόντων επιβίωσης έχει την ίδια επιβίωση και κοιτάτε τι διαφορά έχει στις παρενέργειες. Δηλαδή, όταν μιλήσαμε εμείς για αυτές τις θεραπείες, για τους παράγοντες επιβίωσης των οστών, τότε δεν μιλάει για κανένας. Σήμερα όμως, πώς έχετε ακούσει bone targeted therapies από τους μεγαλύτερους στο field. Έτσι, να κατεβατώ από Αντωναράκη μέχρι Crawford, έτσι και John Hopkins και ιστορίες. Όλοι μιλάνε πλέον για αυτούς τους παράγοντες που αλληλοεπιδρούν. Άρα, έχουμε τον υποδοχέα των ανδρογόνων που δεν τον ενεργοποιούν μόνο τα ανδρογόνα, ούτε όλες αυτές οι παραλλαγές των διαφόρων υποδοχέων ανδρογόνων που είναι πειραγμένοι μοριακά, αλλά μπορεί να τον ενεργοποιούν και μονοπάτια που είναι αυξητικών παραγόντων. Άρα, γιατί έχουμε castration resistance, γιατί δεν έχουμε πλήρη παύση των ανδρογόνων, γιατί δεν έχουμε καλά αντιανδρογόνα, γιατί έχουμε μοριακούς μηχανισμούς οι οποίοι δημιουργούν ελλείψη ανδρογόνων ενεργοποίηση του υποδοχέα,
λόγω μοριακών φαινομένων και έχουμε βέβαια και τους διάφορους αυξητικούς παράγοντες που ειδικά στα οστά μπορούν να ενεργοποιούν τον υποδοχέα. Και δηλαδή δίνεται εξήγηση στην ιαπωνική βιβλιογραφία ότι το IGF μας να χαριτολογήσουμε, ο κύριος Χατζηχρήστου το επιτρέπει, μας κατευθύνεται στα οστά, αλλά για το local invasiveness, για το local, για την τοπική υποτροπή, αυτά τα μονοπάτια δεν μπορεί να προκαλέσουν ενεργοποίηση, κύριε καθηγητά? Αυτό λέμε. Ότι και για την τοπική υποτροπή. Τοπική υποτροπή. Στα οστά μπορεί να οφείλεται σε αυξητικούς παράγοντες. Άρα όταν έχεις έναν άρρωστο που σου ξεφεύγει, μπορεί να σου ξεφεύγει επειδή έχει υπολοιπόμενα ανδρογόνα, μπορεί να σου ξεφεύγει γιατί του μπλοκάρισε σωστά τα ανδρογόνα, μπορεί να σου ξεφεύγει γιατί έχει μοριακές τροποποιήσεις του υποδοχέα των ανδρογόνων και μπορεί να σου ξεφεύγει γιατί το μικροπεριβάλλον στο οποίο ζει το μεταστατικό κύτταρο δεν ζει πλέον στον προστάτη, ζει στα οστά. Εκεί το μικροπεριβάλλον μπορεί να το ενεργοποιεί και να του παράγει επιβίωση, ενώ εσύ του κάνεις ανδρογονικό αποκλεισμό. Άρα όλα αυτά είναι castration resistant. Όλα αυτά είναι mediated από τον υποδοχέα των ανδρογόνων. Ανεξάρτητα αν εμείς δεν μπορούμε να τον μπλοκάρουμε. Αλλά είναι όλα υποδοχέας του ανδρογόνου που συμμετέχει. Είναι αυτό όλο? Ας σας πω τώρα και κάτι που πιθανόν δεν το έχετε ακούσει. Δύο τέτοια. Τα οποία όμως θα τα ακούσετε πολύ σύντομα. Μην πάτε, μια ερώτηση. Λοιπόν, επειδή κάπου έφτασα εγώ σε απόγνωση... Λοιπόν, γιατί ακριβώς υπάρχουν τόσοι μηχανισμοί. Λοιπόν, έκανα το απλό. Άρχισα και δίνω σε όλους τους ασθενείς αυτούς τεστοστερόνη. Τους φουλάρω σε τεστοστερόνη. Και κάποιοι πάνε καλά. Θεζάδες, τι συμβαίνει? Εδώ. Το ξέρετε αυτό? Είναι το πρωτόκολλο του Τζον Χόπκινς, τώρα το καινούριο chairman. Βεβαίως, ο καθηγητής της Θεσσαλονίκης έχει δίκιο. Λοιπόν, μαθαίνουμε για τους υποδοχείς των ανδρογόνων. Τι είπαμε ότι το δόγμα λέει? Ότι οι υποδοχείς των ανδρογόνων είναι ενδοκυτάριοι μεταγραφικοί παράγοντες. Και ότι οι μεμβρανικοί είναι υποδοχείς μόνο για τα πεπτίδια τα οποία δεν μπαίνουν στο κύτταρο, τους παράγοντες, τους αυξητικούς. Για κάποιο λόγο υπάρχουν και μεμβρανικοί υποδοχείς ανδρογόνων. Και εξηγούν όλα αυτά τα φαινόμενα που λέγονται non-genomic actions των υποδοχείων των ανδρογόνων. Δηλαδή, τα ανδρογόνα έχουν την κλασική δράση μέσω των ενδοκυτάριων υποδοχέων, του υποδοχέα του ανδρογόνου που συζητάγαμε, αλλά για κάποιο λόγο επηρεάζουν και κάποια κανάλια ασβεστίου στη μεμβράνη. Για να σας δείξω, αυτό είναι στο εργαστήριό μας. Αυτή είναι μια κυταρική σειρά, η καρκίνου προστάτου, η οποία δεν έχει υποδοχέα ανδρογόνου. Και της δίνεις ανδρογόνο. Και βλέπετε πώς μεταβάλλεται τον ενδοκυτάριο ασβεστίο. Αυτά τα κύτταρα αποκρίνονται στα ανδρογόνα μέσω μηχανισμού που δεν είναι υποδοχέας των ανδρογόνων. Άρα είναι κάτι άλλο, υπάρχει στη μεμβράνη, γιατί γίνεται μέσα σε 15 δευτερόλεπτα. Έτσι. Και αυτές είναι οι λεγόμενες αρχαίγονες δράσεις των ανδρογόνων, τις οποίες δεν τις ξέρουμε. Τώρα τις ανακαλύπτουμε. Και για όλες τις στεροειδικές ορμόνες υπάρχουν τέτοιες δράσεις. Για τη βιταμίνη D, για τα ιστρογόνα, για τα ανδρογόνα, για τα γλουκοκορτικοειδή. Υπάρχουν μη γενομικές δράσεις. Υπάρχουν δράσεις που απευθύνονται σε μεμβρανικούς υποδοχείς που είναι κανάλια ασβεστίου και τροποποιούν το ασβέστιο. Και όπως ξέρετε, το ασβέστιο είναι δεύτερος, έτσι, αγγελιοφόρος. Δημιουργεί βιολογική απόκριση. Άρα για τις δράσεις των ανδρογόνων στα καρκινικά κύτταρα θα ακούσετε πολύ, και τώρα υπάρχουν διάφορα φάρμακα τα οποία βρίσκονται σε προκλινική μελέτη για το μπλοκάρισμα. Και σήμερα μιλάμε ότι δεν πρέπει να μπλοκάρεις μόνο τις γενομικές δράσεις των ανδρογόνων, αλλά θα δείτε πολύ σύντομα σε κλινική εφαρμογή πρωτόκολλα που θα μπλοκάρουν τις μη γενομικές δράσεις των ανδρογόνων που πιθανόν να οφείλονται για φαινόμενα σαν κι αυτά τα οποία συζητάμε. Δηλαδή, μπορεί να έχεις ένα άρρωστο, να του έχεις κάνει ανδρογονικό αποκλεισμό, να μπαίνει σε φάση μη αποκρινόμενη και να υπάρχουν φάρμακα που θα μπλοκάρουν τις μη γενομικές δράσεις και θα σου δημιουργούν κλινική απόκριση. Είναι αυτό όλο? Όχι. Αλλά τελειώνω, σας υπόσχομαι. Λοιπόν, είναι αυτό που συζητήσαμε το πρωί. Το Cancer Stem Cell Theory. Εδώ
Ο ογκογενετικός μηχανισμός είναι απάνω σε ένα αρχαίγονο κύτταρο. Δεν είναι σε ένα κύτταρο προστάτου επιθυλιακό, το οποίο υπάρχει και κάτι έγινε και έγινε καρκινικό. Η νόσος εδώ θεωρείται ότι είναι στο αρχαίγονο κύτταρο. Το αρχαίγονο κύτταρο μπορεί να κάνει αυτές τις κυταρικές τις ασύμμετρες που πάμε. Μπορεί να φτιάχνει ένα σαν τον εαυτό του και μπορεί να φτιάχνει και ένα το οποίο είναι διαφοροποιείται. Εσύ όταν δίνεις ορμονική θεραπεία σκοτώνεις αυτό που έχει διαφοροποιηθεί. Αλλά αυτό που δεν είναι, είναι το αρχαίγωνο που έχει τη βλάβη, υπάρχει. Και θα σου ξαναδώσει μια καινούργια φουρνιά κυττάρων. Γι' αυτό και καμιά φορά είσαι androgen independent και μετά γίνεσαι independent μετά από 6 μήνες. Μια καινούργια θεραπεία δρά. Άρα, αυτό που αρχικά είχε πει ο Άιζαξ και ο Κόφι, ότι υπάρχουν κύτταρα που δεν έχουν υποδοχής, αυτά που δεν έχουν υποδοχής είναι τα διαφοροποίητα, τα αρχαίγωνα. Και τα οποία μέσω του μηχανισμού της ασύμμετρης κυταρικής διαίρεσης μπορούν να διατηρούν τον πληθυσμό τους, αυτόν που έχει τη βλάβη, και ταυτόχρονα να δίνουν και κύτταρα που διαφοροποιούνται και αποκτούν υποδοχεία των ανδρογόνων. Παρεμβαίνεις εσύ, σκοτώνεις αυτά, αλλά αυτά μπορούν σε δεύτερο χρόνο να ξαναδημιουργήσουν κυταρικές διαιρέσεις. Οπότε το ερώτημα που σήμερα στρέφεται η έρευνα, η τελευταία, είναι στις θεραπείες διαφοροποίησης. Τι λέει αυτό? Εάν εμείς πάρουμε, έχουμε τα πουλ των αρχαίγωνων κυττάρων τα οποία δεν έχουν υποδοχή ανδρογόνων και τα οποία δεν μπορούμε να τα πειράξουμε. Σε αυτά τα κύτταρα, όταν κάνουν, δημιουργούν γενιές με υποδοχέα, παρεμβαίνουμε. Τα σκοτώνουμε, έχουμε μια απόκριση, αλλά μετά αυτά αρχίζουν και ξαναφτιάχνουν ασύμμετρες κυταρικές διαιρέσεις που σου ξαναδημιουργούν ή κύτταρα καρκινικά με υποδοχεία, αλλά σου δημιουργούν και κύτταρα καρκινικά χωρίς υποδοχεία που δεν μπορεί να τα πειράξεις. Άρα ποιος είναι ο τρόπος που μπορείς να θεραπεύσεις αυτόν τον καρκίνο? Είναι να πας και αυτή την ασύμμετρη κυταρική διαίρεση να την κάνεις συμμετρική, έτσι. Δηλαδή πλέον το αρχαίγωνο κύτταρο να δίνει δύο κύτταρα όμοια μεταξύ τους που να είναι με υποδοχεία ανδρογόνων. Αυτό τι θα κάνει? Θα σου δίνει την ευκαιρία να τα σκοτώνεις αυτά και ταυτόχρονα να μειώνεις το πουλ των αρχαίγωνων κυττάρων. Οπότε θα αρχίζουν να μειώνουν, να μπαίνουν σε reduction αυτά τα κύτταρα, τα αρχαίγωνα. Ταυτόχρονα εσύ θα επιτίθεσαι και θα σκοτώνεις αυτά που έχουν υποδοχεία των ανδρογόνων. Άρα η καινούργια θεωρία λέει ότι θα προχωρήσουμε σε differentiation therapies, να μπορέσουμε αυτή την ασύμμετρη κυταρική διαίρεση να την κάνουμε συμμετρική, με την προϋπόθεση ότι θα φτιάχνει κύτταρα με υποδοχεία των ανδρογόνων που οι θεραπείες μας θα μπορέσουν πιθανόν να δράσουν. Εντάξει. Άρα, γι' αυτό εγώ λέω ότι ο καρκίνος του προστάτου εξακολουθεί να είναι androgen receptor dependent, χωρίς να, αυτό να σημαίνει ότι είναι androgen dependent. Δηλαδή δεν εξαρτάται από τα ανδρογόνα, αλλά είναι πάντα διαμεσολαβούμενα μέσω του υποδοχεία των ανδρογόνων. Και φυσικά, αν φτάσουμε να ρυθμίσουμε την κυταρική διαίρεση των αρχαίγωνων κυττάρων, δεν θα έχουμε μόνο το κέρδος στην αναγεννητική ιατρική που συζητήσαμε το πρωί, που θα μπορείς να κάνεις αναγέννηση ιστών και ταυτόχρονα να κρατάς το πουλ των αρχαίγωνων κυττάρων για μελλοντική χρήση, αλλά στην παθοφυσιολογία του καρκίνου θα πρέπει να μάθουμε αυτά τα κύτταρα να κάνουν συμμετρική κυταρική διαίρεση και να φτιάχνουν και πληθυσμούς που θα διαφοροποιούνται με υποδοχεία για να μπορούμε να παρεμβαίνουμε. Γιατί τα αρχαίγωνα κύτταρα δεν μπορεί να τα σκοτώσεις με τίποτα. Ούτε με χημειοθεραπεία, ούτε με καμία παρέμβαση. Άρα θα ζήσουμε εποχές καινούργιων παρεμβάσεων για τον υποδοχέα των ανδρογόνων. Θυμηθείτε τα non-genomic actions, τις μη γενομικές δράσεις. Και θυμηθείτε επίσης ότι σε λίγο θα μιλάει πολλοί κόσμος για αυτές τις διαφοροποίησεις, τις θεραπείες διαφοροποίησεων, για αυτούς τους καρκίνους βέβαια, τους οποίους η χειρουργική ογκολογία δεν θα μας λύνει το πρόβλημα. Γι' αυτό και έχει πολύ μεγάλη σημασία να βρίσκουμε νωρίς τους καρκίνους, τότε που η χειρουργική ογκολογία λύνει το πρόβλημα. Όταν θα μπούμε στη συστηματική νόσο, τότε αρχίζουν όλα αυτά τα σενάρια της ετερογένειας και των διαφορετικών, αν θέλετε, μοριακών μεταλλαγών, οι οποίες δημιουργούν το πρόβλημα στην παρέμβαση. Και εδώ ήθελα να σας πω ότι εγώ, ένα από αυτά που δεν ξέρω αν διαφωνεί ο Διονύσης, είναι ότι δεν πιστεύω στη χημειοθεραπεία στον καρκίνο του προστάτη. Νομίζω ότι ήταν ο λόγος
που σας πήραν τους ασθενείς ή οι ογκολόγοι. Έτσι. Η χημειοθεραπεία δεν έχει καμία δράση. Όποια δράση και να έχει αποδειχτεί είναι μικρή και αν βγάλεις τη δεξαμεθαζόνη και τα γλουκοκορτικοειδή που δίνουν συνοδευτικά, δεν έχει καμία. Μόνη της, αν πάρεις ντοσιταξέλη και τη δόση, δεν πρόκειται να σου κάνει τίποτα. Λοιπόν, αυτή είναι όμως fixation δικό μου. Και με όλα αυτά ήθελα να σας θυμίσω ότι εγώ γυρίζω και τα λέω, αλλά κάποιοι κάθονται και δουλεύουν στο εργαστήριο και αυτά είναι οι αφανείς ήρωες. Εγώ είμαι ο Υπουργός των Εξωτερικών που γυρίζω και τα παρουσιάζω, αλλά την πραγματική δουλειά την κάνω μια σειρά. Και βέβαια θέλω να ευχαριστήσω και μια σειρά από ουρολόγους που κάναν το διδακτορικό τους μαζί, όπως ο Μπόγδανος, ο Καραμανολάκης, ο Κώστας ο Μιλαθιανάκης και βέβαια και μια σειρά από άλλους ουρολόγους που συνεργαστήκανε σε διάφορα πρωτόκολλα, σε διάφορες περιόδους. Thanks. Δεν ξεφεύγετε τόσο εύκολα. Μια καταπληκτική ομιλία, όπως πάντα, έτσι, το οποίο είναι διεγέρτης μυαλού ο κύριος Κουτσιλιέρης, έτσι, σε αυτή την ιστορία. Τίποτα άλλο μπορώ να σας πω. Το εκπληκτικό, λοιπόν, είναι ότι αυτό το εργαστήριο, παρόλο που δεν έζησε εκεί πέρα την συγκεκριμένη περίοδο που ήταν σε πολύ μεγάλη έξαρση μια φοβερά πρωτοποριακή δουλειά σε σχέση με την ανταπόκριση των κυταρικών μεμβρανών σε μια σειρά από πράγματα, με έναν περίεργο τρόπο, εντάξει, αλλά υπαρκτό, είχε την ατυχία να μην να χάσει έναν πολύ καλό ερευνητή με τον οποίο είχα δουλέψει μαζί τα πρώτα μου χρόνια, που είχε δουλέψει πάρα πολύ με τις κυταρικές μεμβράνες. Και όλη αυτή η ιστορία, για παράδειγμα, με το πώς μεταβάλλεται το ασβέστιο, έτσι, μας είπε ένα, μας το πέταξε, έτσι, πουφ, αυτό το πράγμα, σε αυτό το περίεργο κύτταρο, το οποίο τη δυνατότητα να αντιδράσει στα... Δεν είχε ανθρωπονικό υποδοχή, αλλά αντιδρά στα εμένα μου ξύπνησε μνήμες απίστευτες, γιατί η διατριβή μου είναι για το πώς η αλδοστερόνη, μια άλλη στεροειδής ορμόνη, μπορεί να επηρεάσει τη μεμβράνη των κυττάρων του νεφρικού σωματιδίου χωρίς να μπει μέσα. Έτσι, είναι μια καταπληκτική ιστορία, λοιπόν, αυτά τα πράγματα. Έχουμε τον κύριο Κουτσιλιέρη για να τον εκμεταλλευτούμε εδώ πέρα. Και αν δεν θέλει κάποιος, εγώ έχω 2-3 πράγματα στο μυαλό μου τα οποία θα ήθελα να τις λύσω αυτές τις απορίες μου. Αν μου επιτρέπετε να ξεκινήσω ή αν θέλει κάποιος άλλος. Ξεκίνα, αυτό δεν κρατιέσαι. Λοιπόν, ένα πράγμα το οποίο είναι σημαντικό για μας, αποτελεί η υγεία του οστού μια προϋπόθεση που ένα βλαμμένο οστό, οστεοπορωτικό, που το έχουμε καταφέρει εμείς με τον ανδρογονικό αποκλεισμό που του δίνουμε προηγουμένως, να το κάνουμε πιο ευένδοτο στο καρκινικό κύτταρο το οποίο θα φτάσει εκεί πέρα. Ναι. Είναι, δηλαδή, μάλιστα... Άρα πρακτικά, γιατί εγώ θέλω και, θέλω και πρακτικά πράγματα με την έννοια πράγματα που τα κάνουμε στην καθημερινή μας πράξη. Υπάρχει μια μελέτη ιαπωνική πρόσφατα που μόλις έκανα το review, πραγματικά δείχνει ότι ο μηχανισμός αυτός της αρχικής διείσδυσης με στο οστό πρέπει να είναι οστολυτικός. Έτσι δεν είπαμε? Ο ορμονικός αποκλεισμός ουσιαστικά τι κάνει? Ενεργοποιεί οστολυτικές καταστάσεις. Δηλαδή ο μεταβολισμός των οστών κάτω από ορμονικό αποκλεισμό έχει ενεργοποιήσει πολύ περισσότερες οστικές δοκίδες στο ρυθμό της οστικής απορρόφησης. Οπότε τα καρκινικά κύματα που πάνε μπορούν να μην χρειαστούν καν να ενεργοποιήσουν οστεολυτικό, γιατί έχει ήδη γίνει και πάνε και κολλάνε δίπλα σε οστεοκλάστες που έχουν ήδη ενεργοποιηθεί από τον ορμονικό αποκλεισμό. Οπότε το ερώτημα είναι πότε, αν θα πρέπει να κάνεις ορμονικό αποκλεισμό. Και η γνώμη μου είναι ότι αν η αρχική σου εκτίμηση είναι ότι έχεις τέτοια κύτταρα που κυκλοφορούν και ότι θα πάνε στα οστά σου και έχουν τη δυνατότητα να ενεργοποιήσουν, τότε πρέπει να τους επιτηθείς με ορμονικό αποκλεισμό. Αν όμως δεν έχεις τέτοιο χαρακτηριστικό, καλύτερα να μην κάνεις ορμονική θεραπεία τυφλά, αν δεν είναι απαραίτητη 100%. Γιατί με αυτόν τον τρόπο ενεργοποιείς εσύ το μηχανισμό της οστικής απορρόφησης και αν μελλοντικά εμφανιστούν τα κύτταρα να κόβουν βόλτα στο αίμα, θα τα βρουν έτοιμα τα σημεία
πρόσδεσης για να, να ξεκινήσει η οστεοβλαστική. Εκπληκτικό, γιατί ήδη με αυτόν τον τρόπο που είπε ο κ. Κουτσιλίρης εξηγείται το φαινόμενο το απίστευτο, το για ποιο λόγο κάποιοι άνθρωποι θα κάνουν το συγκεκριμένο φαινόμενο και κάποιοι όλοι όχι. Έτσι είναι. Να πω τώρα λίγο κάτι παραφερές λίγο, γιατί έτσι να το κάνουμε λίγο πιο κλινικό σκέψη μας. Έχει νόημα άρα, γιατί είμαστε πάρα πολύ βιαστικοί οι ουρολόγοι. Δηλαδή βλέπω έναν μεγάλο άνθρωπο που δεν θέλει να, δεν είναι για να χειρουργηθεί, με ένα Gleason 6 και ένα PSA 4, να έρχεται και κάποιος άνθρωπος να τον έχει βάλει full και μάλιστα πλήρη ανδρογονικό. Και εγώ του λέω, κόψτε άνθρωπέ μου και βλέπουμε. Δεν πειράζει που έχεις καρκίνο μπροστά, δεν πειράζει που έχεις 4-5. Και μετά έρχεται μετά από 6 μήνες και μου λέει, του λέω πάλι ξανά κάνεις. Γιατί μπαίνει και σαν ουρολόγο και μου λέει τρελός, δεν θα πεθάνεις. Λοιπόν, μπορείτε λίγο να μας σχολιάσετε. Είναι δύσκολο το θέμα, αλλά θα σας πω την άποψή μου. Χωρίς να είμαι ο κατεξοχήν κλινικός γιατρός, μην τα πάρετε όλα της μετρητής. Εγώ κρατάω και επισυνή. Λοιπόν, η γνώμη μου είναι, εγώ όταν έχω έναν ασθενή ο οποίος έχει καρκίνο προστάτη και μου έρχεται, έτσι, έχει κάνει όλες τις κλινικο-εργαστηριακές του αναλύσεις. Οπότε έχει στοιχεία αν είναι organ confined ή όχι. Από αυτές τις αναλύσεις έχεις evidence ότι έχεις τον Gleason score πολύ ψηλό, ότι έχεις διήθηση ή βιοψίες, αν τις έχει πάρει ο άνθρωπος ο οποίος ξέρει, μπορεί να σου πει αν έχει διήθηση ας πούμε της κάψας, μπορεί να σου πούν πολλές πληροφορίες, αν έχεις δεμάτια, αγκιονευρώδη δεμάτια, εάν έχεις λεμφαδένες, λεμφανδενική διήθηση μέσα. Όλα αυτά είναι στοιχεία που μπορείς να τα κρατήσεις μαζί με τον Gleason score που έχεις στην ιστορία σου. Εγώ δεν έχει, ας πούμε, το δεν πρώτο. Δεν έχει τίποτα, ναι. Εγώ θα προσπαθούσα να του κάνω ύστερα μία ανάλυση στο αίμα να δω αν έχει κυκλοφορούντα κύτταρα. Αν είχε κυκλοφορούντα κύτταρα, τον βάζω σε υψηλού ρίσκου. Εάν δεν έχει, λέω, εντάξει, δεν είναι αυτό που είπες εσύ. Επειδή ο κύριος Βαρκαράκης που ήταν... Τα κυκλοφορούντα κύτταρα δεν είναι guidelines. Ναι, ναι. Γιατί εξαρτάται ποιος τα κάνει. Αυτό λοιπόν είναι operation dependent. Να διευκρινίσουμε λίγο το πώς έχει προχωρήσει η τεχνολογία απίστευτα και αυτή τη στιγμή αυτό που μιλάτε για κυκλοφορούντα καρκινικά κύτταρα δεν έχει καμία σχέση με τι γινόταν κάποια χρόνια πριν. Γιατί ο κ. Βαρκαράκης ήταν η διατριβή του, αλλά την έκανε αυτή την ιστορία με PCR. Αυτή τη στιγμή με τις υγρές βιοψίες τα πράγματα έχουν διαφοροποιηθεί. Δηλαδή, πώς βλέπετε τα πράγματα να κινούνται στην προοπτική αυτή? Γιατί το εργαστήριο της πειραματικής φυσιολογίας έχει πρωτοποριακή δουλειά σε αυτό το πράγμα. Προσέχει. Να το πούμε. Και όχι μόνο στον καρκίνο του προστάτη. Και να συμπληρώσω αυτό που είχα πει προχθές, μάλλον για τον καρκίνο της κύστης, ότι ενώ τώρα βγήκε μια μελέτη που λέει μπορούμε να κάνουμε μια πρόβλεψη από τα κυκλοφορούντα κύτταρα με τις υγρές βιοψίες, αυτό στον προστάτη είχε αποτύχει. Να σας πω τι είναι, ποιο είναι το θέμα και ποιο είναι τα υπέρ και τα κατά. Η διαδικασία της υγρής βιοψίας τι κάνει? Παίρνει κύτταρα από το περιφερικό αίμα και τα σταθεροποιεί πάνω σε μια πλάκα που έχει κυτοκερατίνες που αναγνωρίζουν επιθυλιακά κύτταρα. Και αφού τα κρατήσει απάνω στην πλάκα, μετά τους κάνει χαρακτηρισμό. Αυτή είναι η διαφορά. Ενώ το PCR στην αρχή έπαιρνε όλα τα κύτταρα, έκανε extract, RNA και κοίταγε αν υπάρχουν οι δείκτες συγκεκριμένοι. Εδώ έχει ένα καλό η υγρή βιοψία, ότι είναι στάνταρ μέθοδος. Όποιος και να την κάνει θα βρει το ίδιο αποτέλεσμα. Ενώ με το PCR την κάνανε 5, έβρισκες 5 διαφορετικά αποτελέσματα. Το ένα μισοβαρό μειονέκτημα. Και είναι πλεονέκτημα. Υπάρχει όμως ένα μειονέκτημα το οποίο το κρύβουν. Τα καρκινικά κύτταρα τα πιο επιθετικά είναι τα πλέον αδιαφοροποίητα. Και είναι αυτά που έχουν κάνει επιθύλια του mesenchymal transition. Δεν βγάζουν κυταροκίνες. Δεν μπορεί να τα απομονώσεις. Τα πιο επιθετικά κύτταρα είναι αυτά τα οποία δεν έχουν κυταροκίνες. Είναι αυτά που δεν θα τα κολλήσουν στη μέθοδο της υγρής βιοψίας. Και είναι αυτά που θα σου κάνουν το πρόβλημα. Οπότε ναι μεν έχει το πλεονέκτημα ότι μελετάει αυτά τα κύτταρα που έχουν όμως τις κυταροκίνες της επιθυλιακού τύπου και μπορούν να απομονωθούν, αλλά εκείνα που έχουν κάνει mesenchymal transition και τα αρχαίγωνα που συζητάγαμε, αυτά είναι undetectable στη μέθοδο αυτή. Και είναι αυτό το μειονέκτημά της. Γι' αυτό και είναι
Έχω ξοδέψει δεκαετίες στο πώς μπορεί να πιστοποιηθεί όσο μπορείς καλύτερα, αλλά είναι operation dependent. Εξαρτάται από αυτόν που θα το κάνει, ποια είναι τα standards του, τι θεωρεί θετικό, τι θεωρεί αρνητικό. Είναι πολύ δύσκολο τομέα και γι' αυτό και δεν έχει γίνει αποδεκτό το PCR σαν standard method. Άρα η ιστορία του staging, η σταδιοποίηση του καρκίνου του προστάτη έχει ψωμί μπροστά της και η μοριακή βιολογία έχει πράγματα να μας δώσει που ήδη μας έχει δώσει και θα μας δώσει. Το άλλο πράγμα το οποίο... Αν θέλεις να το ολοκληρώσω, ναι. Γίνεται προσπάθεια να μπορέσουμε με μοριακούς δείχτες να απομονώσουμε τα αρχαίγωνα. Εάν επιτευχθεί να μπορείς να κρατάς τα αρχαίγωνα κύτταρα πλέον και να τα χαρακτηρίζεις, τότε αυτό θα είναι μεγάλο στέλνιο, γιατί αυτά θα είναι τα πλέον επιθετικά και αυτά είναι που μας ενδιαφέρουν. Αυτό θα είναι το μπροστά. Το άλλο πάλι στην καθημερινότητα. Γιατί είπαμε ότι το ίδιο το καρκινικό προστατικό κύτταρο μπορεί να φτιάξει, μας είπατε, αδωγόνα μέσα. Άρα λοιπόν η πρώτη πηγή των στεροειδών ορμονών είναι η χοληστερίνη. Άρα λοιπόν σήμερα με τις στατίνες μπορούμε να πούμε ότι ο καρκίνος του προστάτη είναι νόσος που την στοχεύουμε και με τις στατίνες. Όχι, γιατί όχι. Δεν πρόκειται να μειώσει τη χοληστερίνη τόσο πολύ που να σταματήσει την παραγωγή ανδρογών. Χολέστερο ορφλίδες. Συγχωρήστε με γιατί τα κάνω το δικηγόρο του διαβόλου τώρα, γιατί υπάρχουν και διάφορα πράγματα τα οποία ακούμε δεξιά και αριστερά για αυτό το πράγμα. Πάλι να ξαναγυρίσουμε λίγο στα κόκαλα. Για δώστε μας, γιατί εμείς θα μιλήσουμε μετά και θα θέλαμε, αν έχετε ώρα και όρεξη να μείνετε, σε κλινικό επίπεδο. Εκείνο το οποίο χρησιμοποιήσαμε και σε κλινική δοκιμή ήταν ότι φάρμακα τα οποία αναστέλουν την δέσμευση της OPG στον οστεοβλάστη μπορούν να ότι δρούν. Με βάση αυτό που μας είπατε προηγουμένως, θα έπρεπε ουσιαστικά να αναστείλουμε και την όλη εξέλιξη του ίδιου του καρκίνου. Όχι μόνο το τι γίνεται στο κόκαλο εκείνη τη δεδομένη στιγμή που μπορεί να σπάσει, που μπορεί να πονέσει. Άρα λοιπόν, για ποιο λόγο με τον denosumab αποτύχαμε να δείξουμε κάποια σημαντική διαφοροποίηση στην πορεία των αρρώστων αυτών και στην επιβίωση. Αφού δουλεύει, έτσι, ναι, τουλάχιστον έτσι. Θα σου το πω πολύ απλά και με αυτό απλά θέλουμε. Δεν έχουμε γιατί αυτά καταλαβαίνουμε. Κακό αντίσωμα. Το μονοκλονικό αυτό δεν είναι το κατάλληλο. Μάλιστα. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Άρα η προοπτική είναι ότι αν υπάρξει κάτι υπάρξει, καλύτερο... θα μπορείς να παρέμβεις στο μηχανισμό. Αλλά η υπόθεση είναι μετά θα πρέπει να βρεις σε ποια φάση. Θα πρέπει να παρέμβεις στην αρχική φάση ή θα πρέπει να το αφήσεις και να παρέμβεις. Δηλαδή υπάρχει πιθανότητα να έχεις γενικευμένο καρκίνο με πολλαπλές diffuse μεταστάσεις και να το θεραπεύσεις μονοκλονικό. Μου φαίνεται highly unlike. Μάλιστα. Να αφήσουμε και κανέναν άλλον, κύριε Χατζηχρήστου, του βλέπω το... Ναι, χάρη μου. Αποτελεσματικό. Γιατί θα πρέπει η δόση που δίνεις να έχει τη δέσμευση που χρειάζεται. Δηλαδή θα πρέπει να μπλοκάρει τη βιολογική δράση με ποσότητα η οποία να είναι λογική. Γιατί θεωρητικά όλα μπορούν να μπλοκαριστούν. Αλλά κλινικά ποια δόση αντισώματος μπορεί να δώσεις, τι titration μπορεί να δώσεις για να πετύχεις. Η προσπάθεια είναι να φτιάξουμε καλύτερα μονοκλονικά αντισώματα, να έχουν καλύτερη titration. Οπότε φαίνεται το ντενόσουμα είναι η φλουταμίδη των αντιανδρογών. Ενώ ας πούμε δρά πολύ καλά. Δρά πάρα πολύ καλά, ας πούμε, στην οστεοπόρωση. Έτσι. Ναι. Γιατί δεν χρειάζεσαι αυτές τις δόσεις. Έτσι, και μάλιστα εγώ θεωρώ ότι το κρίσιμο είναι να το δίνουμε για την οστεοπόρωση που κάνουμε με το LA-Therate. Εκεί πρέπει που δεν το δίνουμε και δίνουμε όταν έχουμε πλέον τις αλλοιώσεις, θεωρώ για να προστατεύσεις, να έχει ίδιες άμυνες. Περισσότερο προστατεύεις. Και αυτό μίλησα προηγουμένως για την οστική υγεία. Ότι ένα δηλαδή το πόλιο είναι πιο χρήσιμο από το εξήμα, αυτό ναι, λέω. Ότι ένα υγιές μη οστοπορωτικό οστό είναι πολύ πιο ανθεκτικό στην δράση του καρκινικού κυττάρου από ότι ένα βλαμμένο. Ο κύριος Φραγκιάδης επιμένει ακόμα και ο κύριος Δελιβελιώτης. Δεν επιμένει ο κύριος Φραγκιάδης. Ο κύριος Δελιβελιώτης. Ωραία η παρουσίαση. Ήθελα να ρωτήσω κάτι. Όλα ξεκινάνε από το αρχαίγωνο κύτταρο. Και είπες προηγουμένως ότι δεν μπορείς να παρέμβεις. Γιατί? Γιατί έχει πολλαπλασιαστική ικανότητα η οποία είναι πολύ... Να τη λύσεις.
Ορίστε. Να βρείτε έναν τρόπο να τη λύσετε. Ναι, αυτό θέλω να πω, ότι δεν κάνει πολλούς πλασιασμούς. Ενεργοποιείται κάτω από συνθήκες που δεν τις γνωρίζουμε ακόμα. Υπάρχει δηλαδή, προοπτική... Όταν υπάρχει, είναι dormant. Συγγνώμη. Υπάρχει προοπτική στο μέλλον να λυθεί αυτό το αδιέξοδο. Αυτό ελπίζουμε. Δηλαδή, άμα βρεις εκεί, όπως τα είπες προηγουμένως. Θα είναι ένα πολύ μεγάλο, αλλά έχω την εντύπωση ότι μετά θα βρούμε ότι χρειάζεται και κάτι ακόμα. Α, εντάξει, οκ. Okay. Γιατί έτσι πάει η επιστήμη. Δηλαδή, εγώ από το 1982 που ασχολούμαι με τον καρκίνο του προστάτου, να μην κάθε φορά το είχαμε θεραπεύσει. Ναι, σίγουρα. Κύριε καθηγητά, εγώ φεύγω σήμερα με την εντύπωση ότι τελικά το προστατικό καρκινικό κύτταρο είναι έξυπνο. Αλλά αν κατάλαβα πεις καλά, η εξυπνάδα του δεν γεννιέται με την εξυπνάδα αυτή. Εξελίσσεται όσο εμείς προσπαθούμε να το σκοτώσουμε. Προσαρμόζεται για να αντιμετωπίσει δηλαδή τις θεραπείες που εμείς του δίνουμε. Επιβιώνει. Επιβιώνει. Ναι. Μήπως τελικά όσο του δίνουμε εμείς τη δυνατότητα να είναι εκτεθειμένο το κύτταρο στις θεραπείες μας, στα αντιανδρογόνα, του δίνουμε και την ευκαιρία να αναπτύξει τους τρόπους αντιμετώπισης. Και αν ναι, έχει τελικά νόημα ο διαλείπων ανδρογονικός αποκλεισμός, δηλαδή που κόβουμε τη θεραπεία μας τέλος πάντων τα χρονικά διαστήματα ανάλογα με το PSA. Και επίσης, αν με αφήσετε θα κάνω 15 ερωτήσεις. Αλλά, όχι, ο κανόνας. Και μήπως τελικά έπρεπε να απαντάμε μία-μία. Να απαντάμε μία-μία. Ναι. Είναι η ίδια ενότητα. Είναι στο ίδιο, είναι στην ουσία. Και θα κλείσω. Μήπως τελικά δεν θα έπρεπε να περιμένουμε με τη θεραπεία μας να μηδενίσει το PSA για να τον κόψουμε τον αποκλεισμό, να σταματήσουμε τη θεραπεία, αλλά μήπως να την κόβαμε πιο νωρίς. Κάνεις ερωτήματα τα οποία είναι προς απόδειξη. Έτσι. Αλλά το βασικό είναι πλαστίσιμη. Το καρκινικό κύτταρο γενικά, όχι μόνο του προστάτου, έχει αυτή την πλαστικότητα που εμφανίζει. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό ευφύειας. Αυτή τη στιγμή, εγώ μιλάω. Καρέκλα. Πήρα μια αναπνοή, έβγαλα εκπνοή έκανα, πέρασα τις φωνητικές μου χορδές, αυτές άρχισαν να πάλλονται, δημιουργήθηκαν ηχητικά κύματα, διαμορφώθηκαν μέσα στο στόμα μου και έτσι ακούς τη φωνή του κουτσιλιέρη και όχι την ταλάρα. Έχει χρειά. Ταξίδεψαν, χτύπησαν το τύμπανό σου, μετετράψαν σε μηχανική ενέργεια, σφύρα άκμων αναβολέας, ερεθίστηκε το ακουστικό νόβρο, έφυγε σαν ηλεκτρικό ρεύμα κέντρο ακουστικού λόγου, διασπάρθηκε περίπου σε 5 τρισεκατομμύρια νευρώνες, νευρικές συνάψεις, και εσύ τα ηχητικά μου κύματα τα έντυσες με ενοιολογικό περιεχόμενο. Κατάλαβες την έννοια της καρέκλας από τα κύματα που σου στείλα. Και μάλιστα η διανοητική σου λειτουργία έχει πλαστικότητα ανάλογη με του καρκινικού κυτάρου. Το μυαλό σου δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή, αν εγώ σου βάζα ένα Tesla 13 και κατέγραφα την εγκεφαλική σου λειτουργία στο ανδρογονικό υποδοχέα, το τι ανάβει στο κεφάλι σου όταν ακούς ανδρογονικό υποδοχέα, μπορεί τώρα, μετά από μία ώρα, να ανάβει διαφορετικά. Το brain plasticity τροποποίησε το νοιολογικό περιεχόμενο που καταγράφεις. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με το καρκινικό κύτταρο. Έχει την πλαστικότητα να τροποποιεί τους μηχανισμούς με ένα ζητούμενο, την επιβίωση. Το λάθος που κάνει το καρκινικό κύτταρο ποιο είναι? Όπως όλα τα καρκινικά κύτταρα. Είναι ότι προσπαθώντας να επιζήσουν αυτά καλύτερα, είναι χρηματιστηριακού τύπου αγορά. Ζουν εις βάρος των άλλων. Όταν όμως πεθάνει ο άνθρωπος, θαύουμε και τα καρκινικά και τα φυσιολογικά κύτταρα. Τελειώνουν όλοι. Γι' αυτό και σε βιολογικό επίπεδο έχει απαντηθεί τι θα συμβεί με τη χρηματιστηριακά αγορά όταν ένα group συνόλου, μέσα σε ένα σύνολο, ένα group ασχολείται μόνο με το συμφέρον του, εις βάρος των άλλων. Η βιολογία το έχει απαντήσει. Τέλος. Όλοι θάβονται. Άρα υπάρχουν κανόνες κοινωνικά συμβόλαια που στην κοινωνία υπογράφουμε, αλλά και στη φυσιολογία του ανθρώπου υπογράφουμε. Για να ζήσουν οι ομάδες των κυττάρων
και να εξυπηρετήσουν το φαινόμενο της ζωής, πρέπει να κάνουν, να έχουν ένα συμβόλαιο κοινωνικής συμπεριφοράς. Πρέπει ο ένας να δρά και να σέβεται τον άλλον. Και μερικές φορές στη φυσιολογία του ανθρώπου πρέπει να θυσιάζεσαι. Πρέπει να πηγαίνεις σε προγραμματισμένο κυταρικό θάνατο για το καλό του συνολικού. Αυτή είναι, γι' αυτό είπα στην περασμένη ομιλία που με διήγηρε δίγο ο πρόεδρός σας, ότι ο θάνατος είναι μέρος της φυσιολογίας του φαινομένου της ζωής. Πρέπει να πεθάνεις. Γιατί πρέπει να αφήσεις συνέχεια. Το σύστημα που εξυπηρετείς είναι το φαινόμενο της ζωής. Το φαινόμενο της ζωής δεν είναι ο Μιχάλης ο Κουτσιλιέρης. Εγώ συμμετέχω στο φαινόμενο της ζωής, έχω ένα ρόλο και εξαφανίζομαι. Δηλαδή, εάν εγώ, ο Μιχάλης Κουτσιλιέρης, δεν είχε υπάρξει, τι θα είχε αλλάξει? Θα είχε επηρεαστεί τίποτα? Ποιος είναι ο ρόλος μας? Εμείς είμαστε στη Γη, η οποία είναι ένα από τα 3 εκατομμύρια αστέρα που υπάρχουν στον πλανήτη, στο γαλαξία μας, και υπάρχουν μερικά δισεκατομμύρια γαλαξίες. Ποια είναι η σημασία της ύπαρξής μου? Καμία. Συμμετέχω και συμμετέχω στο φαινόμενο της ζωής, όσο υπάρχω. Και η συμμετοχή αυτή είναι αυτή που είναι η καταξίωση. Έτσι και το κύτταρο. Συμμετέχει μέσα σε 3 εκατομμύρια κύτταρα στη συντήρηση του φαινομένου της ζωής. Η δική του ύπαρξη είναι περιορισμένη σημασίας. Γι' αυτό και πρέπει να θυσιάζεται για την εξασφάλιση της συνέχειας του φαινομένου της ζωής. Γι' αυτό και η ζωή είναι συνυφασμένη με το θάνατο και η φυσιολογία το διδάσκει. Γι' αυτό σας είπα ότι φιλόσοφοι, κάποτε ποιητές και φυσιολόγοι, θα τα λένε όλοι παρέα και θα καταλαβαίνει ο ένας τον άλλον. Έχω περάσει άλλο επίπεδο από ό,τι καταλαβαίνετε, μάλλον γυράσκω. Μια χαρά είναι. Τώρα, για να ολοκληρώσω εγώ εκείνο το οποίο άρχισα το πείραγμα. Ωραία, τα καρκινικά κύτταρα έχουν, μας πείσατε 100% ότι όλη η ιστορία γίνεται μέσω του ανδρογονικού υποδοχεία. Τέλεια. Με τις παραλλαγές του, με τις μεταλλάξεις του, με τα κομμάτια του, τα splices, τα πάντα. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Δηλαδή το στρώμα στο οποίο έχει αναπτυχθεί αυτός ο καρκίνος δεν παίζει κανέναν απολύτως ρόλο και δεν... Είναι φορές που ενεργοποιεί τον υποδοχέα το στρώμα. Τα οστά, παρότι εσύ τους στέρισες τα ανδρογόνα, ενεργοποιούν την υποδοχέα ο IGF. Δηλαδή δεν μπορούμε να επηρεάσουμε το στρώμα για να επηρεάσουμε τον καρκίνο στο τέλος. Γι' αυτό και λέγαμε θεραπείες εναντίον των παραγόντων επιβίωσης. Δίνοντας γλουκοκορτιοειδή, παραδείγματος χάρη, και σωματοστατίνη, να μπλοκάρεις την παραγωγή των IGF. Και μπλοκάροντας θα παίρνεις μια κυταρική, μια απόκριση. Αλλά δεν λύνεις το πρόβλημα. Γιατί μετά θα χρησιμοποιήσεις τον DGF. Θα χρησιμοποιήσεις την τελευκίνη 6. Θα χρησιμοποιήσεις το καρκινικό κύτταρο λόγω της πλαστικότητας που συζητήσαμε, δεν πρόκειται να χρησιμοποιήσει έναν παράγοντα που θα τον κόψει εσύ και θα πεθάνει. Σου λέει, μου κόψε αυτόν, εντάξει, θα πάρω το διπλανό. Είναι σαν να έχει τον ταξιτζή και να πρέπει να πα στο κέντρο της Αθήνας και να έχει, πώς τη λένε, να έχει διαδήλωση. Είναι πορεία, έχει κλείσει η Βασίλη Σοφίας. Θα παραβιάσει ένα σήμα ο ταξιτζής, θα ανέβει από το Λυκαβητό, θα κάνει από εδώ, θα σε πάει. Αλλά παραβιάζει τους κώδικες. Εάν ακολουθεί το φυσιολογικό κύτταρο, ακολουθεί κώδικες. Και γι' αυτό και ρυθμίζεται. Όταν το καρκινικό πάβει να έχει κώδικος και θα κάνει το παν για να επιζήσει, irrelevant το τι κάνει στα υπόλοιπα κύτταρα, δεν τον ενδιαφέρει. Γι' αυτό και αν δεν πεθάνουμε από τις χημειοθεραπείες που παίρνουμε όταν έχουμε καρκίνο, θα πεθάνουμε από καχυξία. Αυτό είναι. Δηλαδή, αν δεν τον θεραπεύσουμε και τον αφήσουμε, από καχυξία θα πεθάνει. Απλώς προλαβαίνουμε και το σκοτώνουμε εμείς με φάρμακα, ας πούμε. Καθηγητής κύριος Σουφικίτης. Δεν θα βγουν στο διαδίκτυο αυτά. Δεν ξέρω ποιοι και ποιοι παρακολουθούν. Πάντως το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή δικαιώσατε τους αναρχικούς, κύριε Κουσιλιέρη, έτσι τα καλά καθούμενα, ότι... Εκτός αν από την άλλη μεριά τους ονομάσατε έτσι, γιατί η συμπεριφορά του καρκίνου ως με αναρχικό τρόπο παραβιάζει τους κώδικες και τους κανόνες. Άρα ο αστυνομικό και αυτό και οι κοινωνίες να λειτουργούν χωρίς θεσμική λειτουργία. Η καλή λειτουργία μιας κοινωνίας τι είναι? Η θεσμική της λειτουργία. Ακόμα και αν κάνει λάθη. Κύριε καθηγητά, γοητευτήκαμε για αυτά που συμβαίνουν στο μεταστατικό. Δεν πιάνεις. Σε αυτά που
σε αυτά που συμβαίνουν στο μεταστατικό καρκίνο. Locally advanced cancer. Το IGF παίζει ρόλο. Γιατί δεν μείνατε εκεί, γιατί μας πήγατε μόνο τόσο μακριά στα οστά. Επειδή... Και για αυτούς τους παράγοντες. Παίζει ρόλο, εσείς είστε το ειδήμον. Και αυτοί οι μεταγραφικοί παράγοντες στο locally advanced παίζουν ρόλο. Παίζει ρόλο, παραδείγματος χάρη, η τελευχήνη. 6, πολύ σημαντικότερα από ό,τι παίζει ο IGF στον τοπικό καρκίνο, στη διαιτητική διάθεση. Εγώ ασχολήθηκα με τα οστά, οπότε τι να κάνω, δεν μπορώ να τα κάνω όλα, Νίκο. Και εκεί ο IGF είναι κύριος παράγοντας τα οστά, έτσι, είναι παράγοντας... Γράφετε σε δημοσίευση σας όμως 10 χρόνια πριν και το local ότι μπορεί να παίζει ρόλο. Φυσικά και μπορεί. Και λέτε σε δημοσίευση σας παρά τα guidelines, παρά τα guidelines της CAU το 2010-11 που είναι η μεγαλύτερη διαφήμιση για το όνομά σας, τα guidelines της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής Εταιρείας με τη σωματοστατίνη λίγα χρόνια πριν, αφήνεται υπαινιγμό ότι μπορεί η σωματοστατίνη να έχει ρόλο με IGF στο local invasive. Έχετε υπαινιγμό, κύριε καθηγητά. Έχω. Κάνω λάθη. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση και πάμε για καφέ για να συνεχίσουμε το κλινικό περιστατικό. Πώς θα εφαρμόσουμε όλη αυτή τη γνώση τώρα που πήραμε. Φλεγμονή ως προστατίτιδα. Άσυπτη φλεγμονή ως προδιαθετικός παράγοντας. Ο κύριος Μητρόπουλος μας είπε το πρωί ότι δεν έχει σχέση. Ή ο κύριος Αλυπητάκης ποιος είπε. Λοιπόν, έχω... Γιατί το νιώθω αυτό από ό,τι διαβάζω, ότι απλώς δεν το έχουμε βρει ακόμα και η χρόνια φλεγμονή, ο χρόνος ερεθισμός κάνει αναρχικό το περιβάλλον. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι υπάρχει ένα κομμάτι πλέον στην καρκινογένεση που έχει σχέση με την ανοσία. Έτσι και την φλεγμονίωδη αντίδραση σαν προδιαθεσικό παράγοντα. Φαίνεται όμως ότι πρέπει να έχει τη βλάβη ένα κύτταρο που θα βρεθεί σε ένα τέτοιο περιβάλλον για να εξελιχθεί. Δεν είναι η φλεγμονή που θα το κάνει καρκινικό, είναι η φλεγμονή που θα του διευκολύνει να εμφανιστεί πιο γρήγορα. Δηλαδή σε αυτό το επίπεδο βρίσκω την συμβολή του. Όχι όμως ότι η φλεγμονή θα του κάνει τη γενετική μετάλλαξη για να γίνει καρκινικό. Εξαιρετικά, διάλειμμα, καφέ και επιστρέφουμε για να μιλήσουμε κλινικά.